Όταν η Γερμανία ξεκίνησε την εισβολή στη Σοβιετική Ένωση τον Ιούνιο του 1941, η ιδέα να πέσει κανείς αιχμάλωτος του κόκκινου στρατού σπάνια λαμβανόταν υπόψη στην νοοτροπία των Γερμανών στρατιωτών. Η προπαγάνδα επέμενε ότι η εκστρατεία θα ήταν γρήγορη, ότι το σοβιετικό καθεστώς θα κατέρεε υπό την πίεση του πολέμου αστραπή και ότι το ανατολικό μέτωπο ήταν μια σκληρή αλλά σχεδιασμένη επιχείρηση. Τους πρώτους μήνες, στην πραγματικότητα, ήταν οι Γερμανοί που αιχμαλώτισαν εκατοντάδες χιλιάδες σοβιετικούς στρατιώτες εγκλωβισμένους σε τεράστιες τσέπες μετά τις περιφερειακές ελιγμούς περικύκλωσης στη Λευκορωσία, την Ουκρανία και γύρω από το Σμολένσκ. Για πολλούς μαχητές της Βέρμαχτ η μορφή του αιχμαλώτου πολέμου συνδέονταν με τον εχθρό, όχι με τους ίδιους. Αυτή η αντίληψη άρχισε να καταρρέει καθώς η προέλαση επιβραδύνθηκε. Το φθινόπωρο του 1941, με την επίθεση κατά της Μόσχας, αποτέλεσε την πρώτη σοβαρή προειδοποίηση. Οι μακρές γραμμές εφοδιασμού, ο πρόωρος χειμώνας, η σοβιετική αντίσταση και οι τοπικές αντεπιθέσεις άρχισαν να δημιουργούν καταστάσεις όπου γερμανικές μονάδες απομονώνονταν, υπερτερούνταν αριθμητικά ή αναγκάζονταν σε χαοτικές υποχωρήσεις. Αν και εξακολουθούσαν να είναι μειοψηφία, οι περιπτώσεις στρατιωτών που αιχμαλωτίζονταν από τον κόκκινο στρατό άρχισαν να αυξάνονται. Σε αυτό το πρώτο στάδιο, όσοι έπεφταν αιχμάλωτοι το έκαναν συχνά υπό ακραίες συνθήκες. Τραυματισμένοι, εξαντλημένοι, χωρισμένοι από τις διοικήσεις τους, εγκαταλείποντας θέσεις μπροστά στον κίνδυνο να περικυκλωθούν. Οι μεγάλες τσέπες Γερμανών αιχμαλώτων εμφανίστηκαν όταν η επιθετική όθηση του Ράιχ έσπασε οριστικά. Οι σοβιετικές αντεπιθέσεις κατά τη διάρκεια του χειμώνα 1941 έως 1942 και αργότερα ξανά το 1942 έως 1943 δημιούργησαν καταστάσεις όπου ολόκληρες μεραρχίες περικλείστηκαν. Η μάχη της Μόσχας, οι επιχειρήσεις γύρω από τη Βιάσμα και το Μπριάνσκ και κυρίως η καταστροφή του Στάλινγκραντ μετέτρεψαν το φαινόμενο. Από την παράδοση της 6ης στρατιάς τον Φεβρουάριο του 1943, η εικόνα του Γερμανού αιχμαλώτου στα χέρια των Σοβιετικών σταμάτησε να είναι εξαίρεση και έγινε ένα δομικό στοιχείο του πολέμου στην Ανατολή. Το Στάλινγκραντ αποτέλεσε σημείο καμπής όχι μόνο στρατιωτικό, αλλά και ψυχολογικό. Εκεί παραδόθηκαν δεκάδες χιλιάδες Γερμανοί στρατιώτες και αξιωματικοί, καθώς και σύμμαχοι του άξονα. Πολλοί βρίσκονταν στα όρια της ανθρώπινης αντοχής. Εβδομάδες αστικού πολέμου, θερμοκρασίες έως και 40 βαθμούς υπό το 0, ελάχιστες μερίδες τροφής, έλλειψη φαρμάκων. Η μετάβαση από μαχητή σε αιχμάλωτο συνέβη, σε μεγάλο βαθμό, σε ένα περιβάλλον πλήρους κατάρρευσης. Η απόφαση να παραδοθούν δεν προέκυπτε από ψυχρό υπολογισμό, αλλά από τη φυσική αδυναμία να συνεχίσουν. Για αυτούς τους άνδρες, η αιχμαλωσία από τον κόκκινο στρατό δεν εμφανιζόταν ως σαφής επιλογή ανάμεσα σε διάφορες λύσεις, αλλά ως το μόνο που απέμενε αφού το μέτωπο κατέρευσε. Καθώς ο κόκκινος στρατός πέρασε σε στρατηγική αντεπίθεση το 1943 και 1944, ο αριθμός των Γερμανών αιχμαλώτων εκτοξεύτηκε. Οι μεγάλες σοβιετικές επιθέσεις όπως η Κούρσκ, η απελευθέρωση της Ουκρανίας, της Λευκορωσίας και των Βαλτικών χωρών δημιούργησαν νέες τσέπες. Υπερφορτωμένα συντάγματα στα πλευρά, διοικήσεις χωρίς επικοινωνίες, μηχανοκίνητες μονάδες χωρίς καύσιμα ή πυρομαχικά, όλα αυτά μεταφράζονταν σε μαζικές παραδόσεις, συχνά προηγούμενες από απεγνωσμένες προσπάθειες διάσπασης που κατέληγαν σε κατακερματισμό και χάος. Σε αυτές τις καταστάσεις, η αιχμαλωσία μπορούσε να γίνει σε μικρές ομάδες ή ακόμη και ατομικά, όταν απομονωμένοι στρατιώτες προσπαθούσαν να υποχωρήσουν ή να κρυφτούν σε δάση και χωριά. Η μεταχείριση που λάμβανε ένας Γερμανός αιχμάλωτος στα χέρια των Σοβιετικών δεν ήταν ομοιόμορφη καθ' όλη τη διάρκεια του πολέμου. Το 1941 έως 1942, η βαρβαρότητα της σύγκρουσης, η αποανθρωποποιητική προπαγάνδα και η επίδραση της γερμανικής συμπεριφοράς σε σοβιετικό έδαφος δημιούργησαν επεισόδια εκτελέσεων εν ψυχρό, κακομεταχείρισης και σχεδόν πλήρους έλλειψης εγγύησεων. Ο κόκκινος στρατός δεν είχε ακόμη ένα οργανωμένο σύστημα για τη διαχείριση μεγάλων μαζών αιχμαλώτων και η προτεραιότητα ήταν η επιβίωση και ο περιορισμός της εισβολής.
Οι αιχμάλωτοι σε αυτό το πρώτο στάδιο υπέφεραν από πρόχειρες πορείες, ασταθή φύλαξη και σε πολλές περιπτώσεις πολύ υψηλό κίνδυνο θανάτου από αθεράπευτους τραυματισμούς, έκθεση στο κρύο ή τοπικά λιντσαρίσματα. Καθώς η στρατιωτική κατάσταση άλλαξε και η σοβιετική προσέγγιση. Από το 1943 η πολιτική ηγεσία της ΕΣΕΣΔΑ κατάλαβε ότι οι Γερμανοί αιχμάλωτοι πολέμου αποτελούσαν πόρο, όχι μόνο ως πιθανή πηγή στρατιωτικών πληροφοριών, αλλά και ως εργατικό δυναμικό και ως πολιτικό εργαλείο. Η δημιουργία και επέκταση του μηχανισμού υπεύθυνου για τους αιχμαλώτους, παράλληλα με το σύστημα του Γκουλάνγκ, ανταποκρινόταν σε αυτή τη λογική. Παρ' όλα αυτά, η μετάβαση δεν ήταν άμεση ούτε ομοιόμορφη και η ατομική εμπειρία εξακολουθούσε να εξαρτάται από τη μονάδα που αιχμαλώτιζε, τον τόπο, τη στιγμή και τον βαθμό καταστροφής που είχε αφήσει η μάχη. Η στιγμή της αιχμαλωσίας συνήθως ακολουθούσε ένα σχετικά παρόμοιο μοτίβο. Μόλις μια ομάδα Γερμανών στρατιωτών παραδιδόταν, αποστρατιώνονταν αμέσως. Τους δίνονταν εντολή να σηκώσουν τα χέρια και να εγκαταλείψουν οποιονδήποτε εξοπλισμό δεν ήταν απαραίτητος. Οι πολιτικοί επίτροποι, οι αξιωματικοί της NKVD ή οι διοικήσεις του Κόκκινου Στρατού επέλεγαν γρήγορα αξιωματικούς, μέλη ειδικών μονάδων και όσους φαινόταν να έχουν βαθμό ή σημαντική θέση. Καταγράφονταν έγγραφα, ταυτότητες, γράμματα, ημερολόγια και χάρτες. Η προτεραιότητα ήταν να ταυτοποιηθούν πιθανοί εγκληματίες πολέμου ή αιχμάλωτοι υψηλής αξίας. Οι στήλες των αιχμαλώτων οργανώνονταν στη συνέχεια για την πορεία προς τα πίσω. Αυτές οι πορείες πεζοί μπορούσαν να διαρκέσουν μέρες ή εβδομάδες διασχίζοντας κατεστραμμένα εδάφη. Η σωματική κατάσταση των αιχμαλώτων ήταν γενικά πολύ επισφαλής. Πολλοί ήταν αφυδατωμένοι, υπέφεραν από ψήξη, είχαν αυτοσχέδιες επιδέσεις ή κακοθεραπευμένα τραύματα. Ο ρυθμός της πορείας καθοριζόταν από τις στρατιωτικές ανάγκες των Σοβιετικών, όχι από την κατάσταση των ανδρών, και όποιος δεν μπορούσε να ακολουθήσει εκτίθετο σε χτυπήματα, εγκαταλείπονταν στο πλάι του δρόμου ή, στις πιο ακραίες περιπτώσεις, εκτελούνταν. Καθ' όλη τη διάρκεια αυτών των αρχικών πορεών, η σχέση με τον σοβιετικό πληθυσμό ποίκυλε. Σε περιοχές που είχαν υποστεί βάρβαρη κατοχή, δεν ήταν ασυνήθιστο να αντιμετωπίζουν ανοιχτή εχθρότητα, προσβολές, επιθέσεις, πέτρες. Σε άλλες, κυρίως καθώς ο πόλεμος προχωρούσε προς τα δυτικά και οι κοινότητες ήταν εξαντλημένες από χρόνια καταστροφής, επικρατούσε ένας συνδυασμός αδιαφορίας και περιέργειας. Σε κάθε περίπτωση, οι αιχμάλωτοι συνειδητοποιούσαν ότι βρίσκονταν σε έδαφος όπου η μνήμη των φρικαλαιοτήτων που διαπράχθηκαν από τον στρατό στον οποίο ανήκαν ήταν πολύ ζωντανή. Μόλις ξεπερνούσαν την άμεση ζώνη μάχης, η φύλαξη περνούσε συχνότερα σε εξειδικευμένες μονάδες και στην NKVD. Ξεκινά τότε μια πρώτη διαδικασία ταξινόμησης. Οι αξιωματικοί διαχωρίζονταν από τα στρατεύματα, εντοπίζονταν μέλη των SS, της στρατιωτικής αστυνομίας ή μονάδων που συμμετείχαν σε κατασταλτικές επιχειρήσεις. Αυτή η πρώτη διαλογή γινόταν με περιορισμένες πληροφορίες, βασιζόμενοι σε σύντομα ερωτηματολόγια, στολές, σήματα, έγγραφα και μερικές φορές καταγγελίες άλλων αιχμαλώτων ή σοβιετικών πολιτών. Οι υπόλοιποι καταγράφονταν γενικά ως κανονικοί στρατιώτες, που θα στέλνονταν σε προσωρινά στρατόπεδα και από εκεί σε εργατικά στρατόπεδα. Η διαφορά μεταξύ αιχμαλωσίας το 1941 έως 1942 ή το 1944 έως 1945 φαινόταν τόσο στην πιθανότητα επιβίωσης όσο και στις προσδοκίες επιστροφής. Οι πρώτοι αιχμάλωτοι απομονωμένοι, χωρίς σταθερή υποδομή στρατοπέδων και σε μια σύγκρουση που δεν είχε ακόμα γύρει εμφανώς υπέρ της ΕΣΣΔ, αντιμετώπιζαν μια κατάσταση όπου ο θάνατος φαινόταν ο κανόνας περισσότερο από την εξαίρεση. Για όσους έπεσαν αιχμάλωτοι στο τελικό στάδιο του πολέμου, η εμπειρία ήταν διαφορετική. Το σύστημα στρατοπέδων ήταν πλέον πιο οργανωμένο. Η ανάγκη για εργατικό δυναμικό για την ανοικοδόμηση των κατεστραμμένων περιοχών μεγαλύτερη και η πιθανότητα μελλοντικής επαναπατρισμού άρχιζε να αποτελεί πραγματική υπόθεση, ειδικά μετά την παράδοση της Γερμανίας. Το σοβιετικό σύστημα στρατοπέδων για αιχμαλώτους πολέμου
Όταν οι στήλες των Γερμανών αιχμαλώτων άφηναν πίσω τη γραμμή του μετώπου, δεν εισέρχονταν σε ένα κενό, αλλά σε ένα σύστημα που η Σοβιετική Ένωση κατασκεύαζε και επεκτείνονταν με μεγάλη ταχύτητα. Το δίκτυο στρατοπέδων αιχμαλώτων πολέμου που διοικούνταν από το Γκούμπβι, τη Γενική Διεύθυνση για Αιχμαλώτους Πολέμου και Εσωτερικούς Κρατούμενους. Αυτός ο οργανισμός, εξαρτώμενος από το NKVD, λειτουργούσε παράλληλα με τον Γκουλάγκ, αλλά με δική του λογική. Ο στόχος του δεν ήταν μόνο να τιμωρεί, αλλά και να εκμεταλλεύεται, να κατηγοριοποιεί και, σε ορισμένες περιπτώσεις, να επανεκπαιδεύει τους αιχμαλώτους του εχθρού. Καθώς ο πόλεμος προχωρούσε και ο αριθμός των αιχμαλώτων αυξανόταν, αυτό το σύστημα μετατράπηκε σε μια πολύπλοκη δομή που εκτινόταν από την Ευρωπαϊκή Ρωσία μέχρι τα Ουράλια, τη Σιβηρία και την Κεντρική Ασία. Η τυπική πορεία ξεκινούσε από τα μεταβατικά στρατόπεδα. Ήταν πρόχειρες ή ημισταθερές εγκαταστάσεις κοντά στο μέτωπο ή σε σημαντικούς σιδηροδρομικούς κόμβους. Εκεί γινόταν η αρχική υποδοχή. Μετρούσαν τους αιχμαλώτους, τους αφαιρούσαν προσωπικά αντικείμενα που θεωρούνταν περιττά ή επικίνδυνα, καταγράφονταν τα βασικά του στοιχεία και γίνονταν οι πρώτες γρήγορες ανακρίσεις. Οι συνθήκες ήταν πρόχειρες. συρματοπλέγματα, σκηνές ή ξύλινα καταλύματα, πρωτόγονες τουαλέτες και χωρητικότητα υπερφορτωμένη από τη συνεχή άφιξη νέων ομάδων. Πολλοί αιχμάλωτοι παρέμεναν εκεί εβδομάδες, παγιδευμένοι σε μια μορφή διοικητικού λίμπο, μέχρι να αποφασίσει το λογιστικό μηχάνημα τη μοίρα τους. Μετά από αυτό το πρώτο στάδιο, για ορισμένους ακολουθούσε η διέλευση από τα στρατόπεδα διήθησης. Θεωρητικά, ήταν μέρη όπου γινόταν πιο λεπτομερής ταξινόμηση. Αξιωματικοί του NKVD, εξειδικευμένο προσωπικό και, σε ορισμένες περιπτώσεις, διερμηνείς που γνώριζαν καλά το γερμανικό στρατιωτικό σύστημα, ξαναέλεγχαν τα έγγραφα, ανακρίνανε με περισσότερη ηρεμία και προσπαθούσαν να διασταυρώσουν πληροφορίες σχετικά με μονάδες, τόπους υπηρεσίας και πιθανές εμπλοκές σε εγκλήματα πολέμου. Σε αυτά τα στρατόπεδα προσπαθούσαν να ξεχωρίσουν τους αξιωματικούς από τον στρατό, να εντοπίσουν μέλη των SS, της αστυνομίας ασφαλείας, μονάδων που εμπλέκονταν σε σφαγές ή αντιπαρτιζανικές καταστολές, καθώς και όσους φαίνονταν να έχουν πολιτικό προφίλ σημαντικό. Από αυτή τη διήθηση, οι αιχμάλωτοι κατανέμονταν σε μία από διάφορες μεγάλες κατηγορίες. Στην πιο αυστηρή κατηγορία ήταν αυτοί που θεωρούνταν εγκληματίες πολέμου ή ιδιαίτερα επικίνδυνα στοιχεία. Μπορούσαν να σταλούν σε φυλακές μέγιστης ασφαλείας, σε στρατόπεδα με αυστηρότερο καθεστώς ή να δικαστούν ειδικά. Μια δεύτερη ομάδα αποτελούνταν από εκείνους που θεωρούνταν πιστοί Ναζί, πολιτικά στελέχη ή προπαγανδιστές. Πάνω σε αυτούς θα συγκεντρώνονταν προσπάθειες επανεκπαίδευσης ή θα χρησιμοποιούνταν σε σκληρές εργασίες χωρίς πολλές πιθανότητες απελευθέρωσης νωρίτερα. Η κύρια μάζα οριζόταν ως απλός στρατιώτης ή προσωπικό χωρίς πολιτική σημασία. Αυτοί θα διανέμονταν στο δίκτυο εργατικών στρατοπέδων του Γκουπβί ανάλογα με τις οικονομικές ανάγκες. Τα εργατικά στρατόπεδα αποτελούσαν τον πυρήνα του συστήματος. Η τοποθεσία τους εξαρτιόταν λιγότερο από κριτήρια ασφαλείας και περισσότερο από οικονομικές προτεραιότητες και ανάγκες ανοικοδόμησης. Υπήρχαν στρατόπεδα κοντά σε μεγάλες κατεστραμμένες πόλεις της Ευρωπαϊκής Ρωσίας, όπου οι αιχμάλωτοι χρησιμοποιούνταν για να καθαρίσουν συντρίμμια, να ξαναχτίσουν γέφυρες, να ανεγείρουν κατοικίες και να επισκευάσουν υποδομές. Άλλα βρίσκονταν δίπλα σε ανθρακοριχεία ή μεταλλεία, σιδηροδρομικά εργαστήρια, πριονιστήρια, εργοστάσια τσιμέντου ή βιομηχανικές μονάδες που είχαν υποστεί ζημιές από τον πόλεμο. Πιο μακριά, στα Ουράλια ή στη Σιβηρία, τα στρατόπεδα εντάσσονταν σε έργα εκμετάλλευσης δασών, κατασκευής δρόμων ή επέκτασης σιδηροδρομικών γραμμών. Η υποδομή αυτών των στρατοπέδων ακολουθούσε σχετικά παρόμοια πρότυπα. Ξύλινα ή τούβλινα καταλύματα, συχνά πρώην στρατώνες ή προσαρμοσμένα κτίρια, τοποθετούνταν σε σειρές μέσα σε περίμετρο περιτριγυρισμένη από διπλή περίφραξη με συρματόπλεγμα με πύργους παρακολούθησης στις γωνίες. Στο εσωτερικό, κουκέτες πολλαπλών επιπέδων, σόμπες ξύλου ή άνθρακα όταν υπήρχε καύσιμο διαθέσιμο, συλλογική τραπεζαρία, βασικό ιατρείο και σχεδόν πάντα πρόχειρα εργαστήρια. Η ανθρώπινη πυκνότητα ήταν πολύ υψηλή. Δεκάδες άνδρες ανά κατάλημα με λίγο προσωπικό χώρο, ανεπαρκή αερισμό και δύσκολη υγιεινή.
Η λάσπη την άνοιξη και το φθινόπωρο, η σκόνη το καλοκαίρι και η ακραία ψήξη τον χειμώνα αποτελούσαν μέρος του σταθερού τοπίου. Οι επίσημες μερίδες καθορίζονταν από κανονισμούς που διαχωρίζουν τους αιχμαλώτους σε εργαζόμενους, ασθενείς, ανίκανους για εργασία και τιμωρημένους. Θεωρητικά καθορίζονταν ποσότητες ψωμιού, σούπας, δημητριακών, λίγου λίπους και περιστασιακά μικρές ποσότητες κρέατος ή ψαριού. Στην πράξη, οι πραγματικές μερίδες εξαρτώνταν από την τοπική ικανότητα εφοδιασμού, το επίπεδο διαφθοράς των ενδιάμεσων διοικήσεων και την παραγωγικότητα του στρατοπέδου. Μια ομάδα που εκπλήρωνε ή υπερεύαινε τα καθήκοντα εργασίας μπορούσε να λάβει καλύτερες μερίδες. Μια ομάδα που θεωρούνταν τεμπέλικη ή σαμποταριστική έβλεπε το φαγητό της μειωμένο. Το αποτέλεσμα ήταν ένα σύστημα όπου η επιβίωση συνδέονταν στενά με την φυσική απόδοση, σε ένα περιβάλλον όπου η ίδια η πείνα περιορίζει αυτή την απόδοση. Η εσωτερική διοίκηση των στρατοπέδων συνδύαζε τον σοβιετικό έλεγχο και την υποχρεωτική αυτοοργάνωση των αιχμαλώτων. Ο διοικητής του στρατοπέδου, σχεδόν πάντα αξιωματικός του NKVD, ήταν η ύψιστη αρχή. Κάτω από αυτόν, ένα σύστημα ένοπλων φρουρών και πολιτικών υπαλλήλων διαχειριζόταν την καθημερινότητα. Καταγραφές, πειθαρχία, έγκριση ποινών, οργάνωση μεταφορών προς και από τους χώρους εργασίας. Στα καταλύματα, ωστόσο, ορίζονταν επικεφαλής ομάδας ή αρχηγοί καταλύματος μεταξύ των αιχμαλώτων, υπεύθυνοι για τη διατήρηση της τάξης, την οργάνωση ομάδων εργασίας και τη μετάδοση εντολών. Αυτοί οι ενδιάμεσοι γίνονταν ταυτόχρονα στόχος δυσαρέσκειας και βασικές φιγούρες για την συλλογική επιβίωση. Το πειθαρχικό καθεστώς ήταν αυστηρό. Προβλέπονταν ποινές για παραβάσεις κάθε είδους. Από μικρές παραλήψεις πειθαρχίας, όπως καθυστερήσεις στις συγκεντρώσεις, έως απόπειρες σαμποτάζ, απόκρυψη εργαλείων, κλοπές ή σχέδια φυγής. Οι κυρώσεις μπορούσαν να κυμαίνονται από μείωση των μερίδων και απομόνωση σε κρύα κελιά, έως ξυλοδαρμούς και, σε ακραίες περιπτώσεις, εκτελέσεις. Το απλό γεγονός να αμφισβητήσεις μια εντολή ή να σε χαρακτηρίσουν προβληματικό μπορούσε να επιφέρει σοβαρές συνέπειες. Στα απομακρυσμένα στρατόπεδα, όπου η εξωτερική επίβλεψη ήταν ελάχιστη, ο χώρος για αυθαιρεσίες ήταν μεγαλύτερος και οι αιχμάλωτοι πιο εκτεθειμένοι στη βούληση των φρουρών. Το δίκτυο του Γκούμπβι συνυπήρχε με τον Γκουλάνγκ, που διαχειριζόταν τους εσωτερικούς σοβιετικούς κρατούμενους, πολιτικούς κρατούμενους, κοινούς εγκληματίες, υπόπτους από εθνικές μειονότητες. Παρόλο που επρόκειτο για διακριτά συστήματα, υπήρχαν σημεία επαφής. Ορισμένοι Γερμανοί αιχμάλωτοι μεταφέρονταν σε στρατόπεδα του Γκουλάνγκ όταν καταδικάζονταν για συγκεκριμένα εγκλήματα, εντάσσονταν στην ίδια λογική καταναγκαστικής εργασίας με τους σοβιετικούς κρατούμενους. Σε άλλες περιπτώσεις, οι φυσικές εγκαταστάσεις μοιράζονταν ή προσαρμόζονταν. Ένα συγκρότημα μπορούσε να στεγάσει κυρίως αιχμαλώτους πολέμου ή να συγκεντρώσει εσωτερικούς κρατούμενους ή το αντίστροφο, ανάλογα με τις ανάγκες της εποχής. Η γεωγραφική διάσταση του συστήματος ενίσχυε την αίσθηση απόλυτης απόστασης από τη Γερμανία. Το να σταλθεί κάποιος σε στρατόπεδο στα περίχωρα μιας κατεστραμμένης ρωσικής πόλης ήταν το ένα. Το να μεταφερθεί μετά από αρκετά σιδηροδρομικά ταξίδια σε απομακρυσμένο δάσος της Σιβηρίας ή σε ορυχείο των Ουραλίων ήταν άλλο, ψυχολογικά πολύ πιο καταστροφικό. Κάθε νέα διαδρομή, κάθε αλλαγή στρατοπέδου αύξανε τη φυσική και συμβολική απόσταση από το σπίτι, ενισχύοντας την αίσθηση ότι η επιστροφή γινόταν μια ολοένα και πιο αφηρημένη πιθανότητα. Εκτός από τη λογική οικονομίας και πειθαρχίας, άρχιζε να εμφανίζεται μια άλλη διάσταση, η πολιτική. Το σύστημα των στρατοπέδων δεν προοριζόταν μόνο για την εκμετάλλευση της εργασίας και την εξουδετέρωση της στρατιωτικής απειλής που αντιπροσώπευαν οι αιχμάλωτοι, θεωρούνταν επίσης ένα εργαλείο διαμόρφωσης συνειδήσεων. Γι' αυτό, σε πολλά στρατόπεδα οργανώνονταν συνεδρίες ανάγνωσης σοβιετικών εφημερίδων, ιδεολογικές ομιλίες, προβολές ταινιών και διανομή φυλαδίων. Ήταν μια άνηση προσπάθεια και συχνά αντιμετωπιζόταν με σκεπτικισμό από τους αιχμαλώτους, αλλά αποτελούσε μέρος του συνολικού σχεδίου. Να μετατραπεί
τουλάχιστον ένα μέρος τους, σε υποστηρικτές ή συνεργάτες μιας μελλοντικής δημοκρατικής Γερμανίας υπό σοβιετική επιρροή. Πείνα, ασθένεια και κλίμα, ο αγώνας για επιβίωση. Στο εσωτερικό των σοβιετικών στρατοπέδων, ο πόλεμος είχε μετατραπεί σε κάτι άλλο. Δεν ήταν πια οι βομβαρδισμοί ή οι επιθέσεις πυροβολικού που καθόριζαν τη μοίρα των ανθρώπων, αλλά ένας συνεχής συνδυασμός πείνας, ασθένειας και ακραίου κλίματος. Για τους περισσότερους Γερμανούς αιχμαλώτους, η μάχη για την καθημερινή επιβίωση ξεκίνησε σοβαρά όταν μετά τις πορείες και τη μετακίνηση στην αρχή εγκαταστάθηκαν στα εργατικά στρατόπεδα. Εκεί οι υλικές συνθήκες δεν ήταν ένα στιγμιαίο ατύχημα, αλλά μια παρατεταμένη κατάσταση που καθόριζε την ύπαρξη μέρα με τη μέρα. Η διατροφή βρισκόταν στο επίκεντρο αυτής της εμπειρίας. Το ψωμί έγινε το μέτρο του χρόνου, της προσπάθειας και της ελπίδας. Οι επίσημες μερίδες, υπολογισμένες ανάλογα με τον τύπο εργασίας, σπάνια τηρούνταν πλήρως. Στο χαρτί μπορούσαν να υπάρχουν διαφορές μεταξύ του αιχμαλώτου κατάλληλου για βαριά εργασία, κατάλληλου για ελαφριά εργασία και ακατάλληλου, αλλά στην πράξη αυτό που έφτανε στο πιάτο εξαρτιόταν από πολύ πιο απρόβλεπτους παράγοντες. Την τροφοδοσία του στρατοπέδου, την ειλικρίνεια ή τη διαφθορά των υπεύθυνων, τη σοδιά της περιοχής, τις σιδηροδρομικές μεταφορές και τις παραγωγικές ποσοστώσεις. Μία μπάρα μαύρου, πυκνού και υγρού ψωμιού μπορούσε να γίνει το μοναδικό όριο μεταξύ αντίστασης και κατάρρευσης. Η σούπα, σχεδόν πάντα βασισμένη σε νερό, δημητριακά και υπολείμματα λαχανικών, συμπλήρωνε μια ανεπαρκή διατροφή για άνδρες που εργάζονταν σε εξωτερικούς χώρους, υπό ακραίες θερμοκρασίες, για ώρες. Το χρόνιο θερμιδικό έλλειμμα προκαλούσε προοδευτική αδυναμία, στολές που έμεναν τεράστιες, βυθισμένα πρόσωπα, μύες που έχαναν δύναμη. Η πείνα δεν ήταν μόνο φυσική αίσθηση. Ήταν μια ψυχολογική παρουσία που οργάνωνε συνομιλίες, ανταλλαγές και αποφάσεις. Ένα κομμάτι ψωμί μπορούσε να αποτελέσει αντικείμενο ανταλλαγής για καπνό, για ένα καλύτερο παλτό ή για μια χάρη στην κατανομή εργασιών. Με τον καιρό, πολλοί αιχμάλωτοι μάθαιναν να διαιρούν τη μερίδα τους σε τμήματα για να ξεγελάσουν το στομάχι και να αντέξουν τη μέρα εργασίας. Αυτή η επισφαλής διατροφή συνδυαζόταν με την έκθεση στο κλίμα, ειδικά στο κρύο. Οι σοβιετικοί χειμώνες, με θερμοκρασίες πολύ κάτω από το 0 για εβδομάδες, χτυπούσαν σκληρά άνδρες που δεν διέθεταν κατάλληλα ρούχα. Οι γερμανικές στολές, σχεδιασμένες για έναν γρήγορο πόλεμο, δεν ήταν προετοιμασμένες για χρόνια ζωής σε εξωτερικούς χώρους. Ορισμένα στρατόπεδα διέθεταν επαναχρησιμοποιημένα σοβιετικά ρούχα, μπουφάν, καπέλα ή επενδυμένα μπότες, αλλά η διανομή ήταν άνηση και ποτέ επαρκής. Οι φρουρές κατά την πρωινή συγκέντρωση, με παγωμένο αέρα και χιόνι, ήταν στιγμές κατά τις οποίες το κρύο έμπαινε στα χέρια και τα πόδια και όπου η αναγκαστική ακινησία έκανε τον πόνο ακόμη πιο έντονο. Οι παγώσεις στα δάχτυλα των χεριών και των ποδιών ήταν συχνές, ιδιαίτερα μεταξύ των νεοεισερχόμενων, που ακόμη δεν είχαν μάθει να ιμπροβίζουν επιπλέον προστασία με πανιά, χαρτί ή υπολείμματα υφάσματος. Μόλις η ιστή τραυματιζόταν, ο κίνδυνος μόλυνσης αυξανόταν. Το κρύο επίσης αδυνάτιζε το ανοσοποιητικό σύστημα, διευκολύνοντας την εξάπλωση των αναπνευστικών ασθενειών. Βρογχίτιδες, πνευμονίες και επιπλοκές που προέρχονταν από γρίπη μπορούσαν να είναι θανατηφόρες για εξαντλημένους άνδρες, χωρίς κατάλληλη φαρμακευτική αγωγή και υποβαλλόμενους σε σκληρή εργασία ακόμη και με πυρετό. Η τρίτη πλευρά αυτής της πραγματικότητας ήταν η ασθένεια. Σε υπερπλήρεις παραπήγματα, με περιορισμένη υγιεινή, το έδαφος ήταν έτοιμο για την εξάπλωση μολυσματικών ασθενειών. Οι συλλογικές τουαλέτες, πολλές φορές κακώς κατασκευασμένες και δύσκολες στη συντήρηση το χειμώνα, ευνοούσαν τη μετάδοση της δυσεντερίας. Το νερό, κάποιες φορές κακώς φιλτραρισμένο ή απευθείας από μολυσμένες πηγές, πολλαπλασίαζε τον κίνδυνο. Η χρόνια διάρρεια, σε συνδυασμό με την υποσιτισμό, οδηγούσε σε γρήγορη απώλεια βάρους και σε αδυναμία που άφηνε το σώμα χωρίς αποθέματα. Ο τύφος και άλλες ασθένειες που μεταδίδονταν από ψήρες ήταν μια συνεχής απειλή. Ο έλεγχος αυτών των παρασίτων ήταν δύσκολος. Οι αιχμάλωτοι κοιμόντουσαν τόσο κοντά που τα έντομα μετακινούνταν εύκολα από σώμα σε σώμα και η πρόσβαση σε ζεστό νερό και σαπούνι ήταν περιορισμένη.
Η απολύμανση των ρούχων με ατμό ή χημικά γινόταν περιοδικά σε κάποια στρατόπεδα, αλλά οι κύκλοι δεν ήταν αρκετά συχνοί για να διακόψουν πλήρως τις αλυσίδες μόλυνσης. Όταν ο τύφος ή ο επαναλαμβανόμενος πυρετός εισέρχονταν σε ένα παραπήγμα, ο φόβος εξαπλωνόταν όσο και η μόλυνση. Ένας άνθρωπος που άρχιζε να παραλυρεί λόγω πυρετού μπορούσε μέσα σε λίγες μέρες να μετατραπεί σε πτώμα που μεταφερόταν τυλιγμένο σε κουβέρτα προς τον κοινό τάφο. Ένα άλλο επαναλαμβανόμενο πρόβλημα ήταν η φυματίωση που ευνοούνταν από τον συνοστισμό, τον κακό αερισμό και τη γενικευμένη αδυναμία. Ο επίμονος βήχας, ο πόνος στο στήθος και η απόχρεμψη με αίμα γίνονταν κοινές εικόνες. Ορισμένοι αιχμάλωτοι απομονώνονταν σε παραπήγματα ασθενών όπου η θνησιμότητα ήταν υψηλή και η πρόσβαση σε θεραπείες πολύ περιορισμένη. Άλλοι συνέχιζαν να εργάζονται όσο μπορούσαν να παραμένουν όρθιοι, καθώς ο φόβος να χαρακτηριστούν ακατάλληλοι για εργασία και να μειωθούν οι μερίδες τους οδηγούσε να κρύβουν τα συμπτώματα μέχρι το σώμα να μην ανταποκρίνεται πλέον. Η νοσηλευτική του στρατοπέδου αποτελούσε για πολλούς ένα μείγμα ελπίδας και παραίτησης. Σε ορισμένα μέρη υπήρχαν σοβιετικοί γιατροί και εκπαιδευμένο προσωπικό υγείας. Σε άλλα, η φροντίδα ανατέθηκε σε αιχμαλώτους γιατρούς, Γερμανούς ή άλλων Ευρωπαίων, που έκαναν ό,τι μπορούσαν με πολύ περιορισμένους πόρους. Επαναχρησιμοποιημένες επιδέσμοι, έλλειψη φαρμάκων, λίγη ή καθόλου διαθεσιμότητα σύγχρονων αντιβιωτικών και έλλειψη κατάλληλου εξοπλισμού ήταν ο κανόνας. Παρόλα αυτά, αυτοί οι γιατροί έγιναν καθοριστικές προσωπικότητες. Διαπραγματεύονταν με τις αρχές για να απαλλαγούν προσωρινά οι πιο σοβαρά άρρωστοι από την εργασία, προσπαθούσαν να οργανώσουν την ελάχιστη υγιεινή, επιβάλανε αυτοσχέδιες καραντίνες όταν εμφανιζόταν ξέσπασμα. Η θνησιμότητα έφτασε στα υψηλότερα επίπεδα τα χρόνια αμέσως μετά τη Στάλινγκραντ και προς το τέλος του πολέμου, όταν οι συνθήκες logistics της SSD παρέμεναν εξαιρετικά δύσκολες και ο αριθμός των αιχμαλώτων αυξανόταν απότομα. Ο χειμώνας, οι επιδημίες και η δομική πείνα συνδυάζονταν σε έναν κύκλο που για πολλούς φαινόταν αξεπέραστος. Παρόλο που τα ακριβή νούμερα διαφέρουν ανάλογα με τις πηγές, σε πολλά στρατόπεδα τα ποσοστά θανάτων σε ορισμένες περιόδους ξεπέρασαν κατά πολύ ό,τι θα θεωρούνταν φυσιολογική θνησιμότητα σε φυλακές. Για τους επιζώντες, κάθε κηδεία ήταν μία υπενθύμηση ότι τίποτα δεν εξασφάλιζε τη δική τους συνέχεια. Ωστόσο, η αλληλεγγύη συνυπήρχε με τον ανταγωνισμό και τον εγωισμό που προωθούσε το περιβάλλον. Η παρατεταμένη πείνα μπορούσε να καταστήσει όλο και πιο δύσκολο να σκέφτεσαι συλλογικά. Μερικές φορές προέκυπταν εντάσεις για την κατανομή των μερίδων, υποψίες κλοπής, κατηγορίες για εύνοια σε συγκεκριμένους αιχμαλώτους. Το κλίμα μόνιμης κόπωσης τροφοδοτούσε κακίες που, μαζί με τις πολιτικές, ιεραρχικές ή γεωγραφικές διαφορές, μπορούσαν να διασπάσουν τη συνοχή. Σε αυτό το πλαίσιο, η μορφή του επιτηρητή ή αρχηγού παραπήγματος ήταν αμφίσιμη. Μπορούσε να μετατρέψει την εξουσία του σε προστασία και οργάνωση ή σε κακοποίηση και προσωπικό προνόμιο. Ο χρόνος επίσης γινόταν παράγοντας που διαμόρφωνε τη σχέση με την πείνα, την ασθένεια και το κλίμα. Ο πρώτος χειμώνας ήταν για πολλούς ο πιο δύσκολος, γιατί έφτανε σε άνδρες που δεν είχαν ακόμη προσαρμοστεί στη ζωή στο στρατόπεδο, με ελπίδες ότι ο πόλεμος θα τελείωνε σύντομα. Οι επόμενοι χειμώνες ζούταν με ένα μείγμα παραίτησης και συσσωρευμένης εμπειρίας, καλύτερη χρήση της στολής, τελετουργικά για να ζεσταθεί το σώμα, τρόποι διαχείρισης της προσπάθειας κατά την εργασία σε εξωτερικούς χώρους. Παρόλα αυτά, κάθε κρύα περίοδος άνοιγε μια νέα σιωπηρή επιλογή μεταξύ εκείνων που είχαν αρκετές δυνάμεις να την περάσουν και εκείνων που δεν είχαν. Αιχμάλωτη εργασία. Ανοικοδομώντας την SSD, η οργάνωση της εργασίας ξεκινούσε νωρίς το πρωί. Μετά την καταμέτρηση στην αυλή του στρατοπέδου, οι ομάδες σχηματίζονταν σύμφωνα με τις ανάγκες της κάθε ημέρας. Μερικές κατευθύνονταν σε έργα αστικής ανοικοδόμησης, απομάκρυνση συντριμιών, επισκευή δρόμων, ανοικοδόμηση γεφυρών, ανέγερση νέων κατοικιών σε κατεστραμμένες γειτονιές. Άλλες κατευθύνονταν σε βιομηχανικές εγκαταστάσεις, εργοστάσια μηχανημάτων, χαλιβουργία, σιδηροδρομικά συνεργεία όπου έπρεπε να επανασυναρμολογηθούν ατμομηχανές και βαγόνια, ηλεκτρικά εργοστάσια που χρειάζονταν δομικές επισκευές.
Σε αγροτικές περιοχές οι κρατούμενοι ανατίθεντο σε γεωργικές εργασίες, άρρωση, σπορά, συγκομιδή και αποκατάσταση εδαφών που είχαν υποστεί ζημιές από τον πόλεμο. Κάθε ομάδα συνοδευόταν από ένοπλους φρουρούς και κατά καιρούς από σοβιετικούς τεχνικούς που διεύθυναν την ίδια την εργασία. Η εργάσιμη ημέρα ήταν συνήθως μεγάλη, εκτινόμενη από το πρωί έως το σούρουπο, με ένα σύντομο διάλειμμα το μεσημέρι για φαγητό. Η ένταση της εργασίας εξαρτιόταν από τον τύπο της εργασίας και την εποχή του χρόνου. Το καλοκαίρι, η ζέστη πρόσθεται εξάντληση το χειμώνα, το κρύο συνδυαζόταν με τη σωματική προσπάθεια για σκάψιμο, μεταφορά υλικών ή χειρισμό παγωμένων μεταλλικών εργαλείων. Ο προστατευτικός εξοπλισμός ήταν βασικός. Πρόχειρα γάντια, φθαρμένα παπούτσια και με λίγη τύχη κάποιο επιπλέον επενδυμένο ένδυμα. Στα έργα αστικής ανοικοδόμησης οι κρατούμενοι είχαν ορατό ρόλο. Απομάκρυναν τούβλα, δοκούς και υπολείμματα κατεστραμμένων κτηρίων, καθάριζαν δρόμους γεμάτους ερείπια και συνέβαλαν στην ανέγερση προσωρινών κατασκευών για να στεγάσουν τον πληθυσμό. Σε πολλές πόλεις, η παρουσία στυλών κρατουμένων που εργάζονταν ανάμεσα στα ερείπια έγινε μέρος του καθημερινού τοπίου της μεταπολεμικής περίοδου. Αυτή η ορατότητα δεν ήταν χωρίς εντάσεις. Ο πολιτικός πληθυσμός που θυμόταν τη γερμανική κατοχή ταλαντευόταν μεταξύ επιθυμίας εκδίκησης, αδιαφορίας και μερικές φορές μιας πρακτικής αντίληψης ότι τουλάχιστον αυτοί οι άνδρες συνέβαλαν τώρα στην αποκατάσταση όσων είχε καταστρέψει ο πόλεμος. Στον βιομηχανικό τομέα, οι κρατούμενοι εργάζονταν σε ορυχεία άνθρακα, σιδήρου ή μαγκανίου, σε λατομεία, σε πριονιστήρια όπου επεξεργαζόταν ξύλο για κατασκευές και σε εργοστάσια όπου επισκευαζόταν ή κατασκευαζόταν σιδηροδρομικός και βιομηχανικός εξοπλισμός. Η εργασία σε ορυχεία και λατομεία ήταν ιδιαίτερα σκληρή. Βάρδιες υπόγεια, κακή αερισμός, κίνδυνος κατολισθήσεων και ατυχημάτων με εκρηκτικά ή βαριά μηχανήματα. Η ασφάλεια στην εργασία ήταν περιορισμένη. Οι κανονισμοί υπήρχαν μόνο στα χαρτιά, αλλά η πίεση για την εκπλήρωση των παραγωγικών ποσοστώσεων, μαζί με την έλλειψη σύγχρονου εξοπλισμού, καθιστούσε την ποσότητα προτεραιότητα. Οι παραγωγικές ποσοστώσεις ήταν βασικό στοιχείο του συστήματος. Κάθε ομάδα είχε έναν στόχο: αριθμό βαγονιών άνθρακα προς φόρτωση, μέτρα χαρακομμάτων προς εξκαφή, όγκο απομακρυσμένων συντριμιών, ποσότητα κομμένου ξύλου. Η εκπλήρωση ή μη αυτών των ποσοστώσεων επηρέαζε άμεσα τη ζωή των κρατουμένων. Αν η ομάδα επιτύχανε τον στόχο, μπορούσε να λάβει βελτίωση στη μερίδα φαγητού, μια μικρή αύξηση στο ψωμί ή ένα συμπλήρωμα πιο πηχτής σούπας. Αν απέτυχε, η συνηθέστερη τιμωρία ήταν η μείωση των μερίδων, που σε ένα περιβάλλον χρόνιας υποσιτισμού ισοδυναμούσε σχεδόν με προαποφασισμένη ποινή ασθένειας και θανάτου. Αυτή η σχέση μεταξύ παραγωγικότητας και διατροφής όθησε πολλούς κρατούμενους να καταβάλουν υπερβολική προσπάθεια. Ο λογισμός ήταν απλός. Η κατανάλωση επιπλέον ενέργειας σήμερα μπορούσε, με λίγη τύχη, να μεταφραστεί σε λίγο περισσότερο φαγητό αύριο. Αλλά η ισορροπία ήταν εύθραυστη. Η υπερβολική προσπάθεια επιτάχυνε τη σωματική φθορά. Η μείωση των αποθεμάτων έκανε ένα κρυολόγημα να εξελιχθεί σε πνευμονία, μια μικρή πληγή να μολυνθεί και η ανάρρωση από μια ασθένεια να καθίσταται απίθανη. Η λογική του συστήματος μετέτρεπε το σώμα σε πόρο προς κατανάλωση στην υπηρεσία της σοβιετικής ανοικοδόμησης. Οι εργασίες προκαλούσαν επίσης συχνά εργατικά ατυχήματα. Πτώσεις από πρόχειρες σκαλωσιές, χτυπήματα από δοκούς και μεταλλικά μέρη, κατάγματα από κατολισθήσεις χώματος, τραυματισμοί στα χέρια και τα πόδια από κακό χειρισμό εργαλείων ή ελαττωματικό εξοπλισμό. Στα ορυχεία, η εισπνοή σκόνης και αερίων προξενούσε αθόρυβη βλάβη στους πνεύμονες. Οι τραυματισμένοι κρατούμενοι μεταφέρονταν στο ιατρείο του στρατοπέδου ή σε τοπικά νοσοκομεία, αλλά η σοβαρότητα των τραυμάτων και η έλλειψη ιατρικών πόρων σήμαινε ότι πολλοί έμεναν με μόνιμες βλάβες ή δεν επιβίωναν. Ταυτόχρονα, η καταναγκαστική εργασία δημιούργησε χώρους όπου μερικοί κρατούμενοι προσπαθούσαν να βελτιώσουν την κατάστασή τους. Όσοι είχαν τεχνική κατάρτιση μπορούσαν να αναγνωριστούν από τις σοβιετικές αρχές και να ανατεθούν σε πιο εξειδικευμένες θέσεις.
Αυτές οι εργασίες, αν και εξακολουθούσαν να είναι σκληρές, συχνά γίνονταν σε κλειστούς χώρους και προσέφεραν καλύτερες συνθήκες από την γενική εργασία φόρτωσης και εκφόρτωσης. Μερικοί κατέληξαν να ασκούν μερική εποπτεία πάνω σε άλλους κρατούμενους ή να εργάζονται μαζί με σοβιετικούς τεχνικούς στον προγραμματισμό των έργων, γεγονός που τους επέτρεπε μεγαλύτερο περιθώριο διαπραγμάτευσης και λίγο πιο τακτική πρόσβαση στο φαγητό. Μια άλλη δυνατότητα σχετικής βελτίωσης ήταν το ίδιο το εσωτερικό στρατόπεδο εργασίας. Οι κουζίνες, οι φούρνοι, τα συνεργεία επισκευής εργαλείων, οι αποθήκες ρούχων ή τα εστιατόρια του σοβιετικού προσωπικού ήταν μέρη όπου χρειάζονταν χέρια. Η ανάθεση σε αυτές τις εργασίες σήμαινε συνήθως εργασία σε κλειστό χώρο, λιγότερη έκθεση σε ακραίες καιρικές συνθήκες και, κυρίως, εγκύτητα σε τρόφιμα ή σε ρούχα που μπορούσαν να επαναχρησιμοποιηθούν. Αυτή η εγκύτητα δημιουργούσε πειρασμούς και κινδύνους. Ένας κρατούμενος που πιάνονταν να κλέβει ψωμί, κρέας ή ρούχα μπορούσε να αντιμετωπίσει αυστηρές ποινές, από μείωση της μερίδας έως απομόνωση ή σωματική τιμωρία. Η παρατεταμένη παρουσία κρατουμένων σε έργα ανοικοδόμησης δημιούργησε, με τον καιρό, μόνιμες εργασιακές σχέσεις με ορισμένους Σοβιετικούς. Επίβλεψη, τεχνικοί και τοπικοί εργάτες συνεργάζονταν με τις ίδιες ομάδες μέρα με τη μέρα. Σε αυτό το πλαίσιο αναπτύχθηκαν διάφορες δυναμικές. Υπήρχαν ανώτεροι που διατηρούσαν αυστηρή απόσταση και θεωρούσαν τους κρατούμενους αναλώσιμα εργαλεία. Άλλοι, επηρεασμένοι από την καθημερινή πρακτική και τη μείωση του άμεσου μίσους του πολέμου, ανέχονταν μικρές παραχωρήσεις, να επιτρέπουν έναν επιπλέον ξεκούραση, να κλείνουν τα μάτια σε κάποια μικρή ανταλλαγή, να δέχονται ότι ένας άρρωστος κρατούμενος εκτελεί λιγότερο απαιτητική εργασία. Συνεργασία ή αντίσταση, αντιφασίστες, επιτροπές και προπαγάνδα παράλληλα με τη χρήση των αιχμαλώτων ως εργατικό δυναμικό, οι Σοβιετικές αρχές ανέπτυξαν μία άλλη διάσταση του συστήματος των στρατοπέδων, την προσπάθεια να μετατραπεί ένα μέρος αυτών των ανδρών σε πολιτικά εργαλεία. Η Σοβιετική Ένωση δεν έβλεπε τους αιχμαλώτους μόνο ως πηγή εργασίας, αλλά και ως πιθανό πεδίο για ιδεολογική επανεκπαίδευση και προπαγάνδα. Σε αυτή τη λογική γεννήθηκαν οι εφημερίδες για τους αιχμαλώτους, τα αντιφασιστικά μαθήματα και κυρίως οι πολιτικές οργανώσεις όπως η Εθνική Επιτροπή για μια Ελεύθερη Γερμανία. Αντιμέτωποι με αυτή την προσπάθεια, οι αιχμάλωτοι απάντησαν με μια ποικιλία στάσεων που κειμενόταν από την ενεργή συνεργασία έως τη σιωπηλή άρνηση. Το σημείο εκκίνησης ήταν η αναγνώριση ότι μεταξύ των αιχμαλώτων υπήρχαν πολύ διαφορετικά προφίλ. Υπήρχαν οι εφεδρικοί στρατιώτες, χωρικοί και εργάτες χωρίς πολιτική μόρφωση. Οι υπαξιωματικοί και αξιωματικοί καριέρας, τα μέλη του ναζιστικού κόμματος και, σε μικρότερο αριθμό, πρώην αντίπαλοι του καθεστώτος που είχαν επίσης καταλήξει στο στρατιωτικό ένδυμα. Η Σοβιετική Ένωση στοιχημάτισε ότι μέσα σε αυτό το σύνολο κάποιοι θα μπορούσαν να γίνουν προπαγανδιστές μιας μελλοντικής δημοκρατικής και αντιφασιστικής Γερμανίας, ευθυγραμμισμένης με τα σοβιετικά συμφέροντα στην κεντρική Ευρώπη. Σε πολλά στρατόπεδα οργανώθηκαν πολιτικά μαθήματα. Πρόκειται για περιοδικές συνεδρίες στις οποίες οι σοβιετικοί λειτουργοί, συχνά με τη βοήθεια διερμηνέων και αιχμαλώτων που είχαν ήδη στρατολογηθεί ως συνεργάτες, παρουσίαζαν μία άποψη της σύγκρουσης βασισμένη στον αγώνα κατά του φασισμού, στην εγκληματική ευθύνη του καθεστώτος του Χίτλερ και στην ανάγκη δημιουργίας μιας νέας Γερμανίας. Διαβάζονταν άρθρα από σοβιετικές εφημερίδες, αναλύονταν λόγοι ηγετών, προβάλλονταν ντοκιμαντέρ για την καταστροφή που προκάλεσε ο πόλεμος και για τα ναζιστικά εγκλήματα σε σοβιετικό έδαφος. Όλα αυτά παρουσιάζονταν ως μια προσπάθεια να ανοίξουν τα μάτια των αιχμαλώτων. Για να ενισχυθεί αυτή η γραμμή, εμφανίστηκαν εσωτερικές εφημερίδες που απευθύνονταν στους αιχμαλώτους. Γραμμένες στα γερμανικά, συνδύαζαν ειδήσεις για την εξέλιξη του πολέμου, αποσπάσματα αντιφασιστικών λόγων, αφηγήσεις Σοβιετικών που είχαν υποστεί την κατοχή και, με τον καιρό, κείμενα γραμμένα από τους ίδιους τους συνεργάτες αιχμαλώτους. Ο στόχος ήταν διπλός: να προσφέρουν μία πηγή πληροφόρησης διαφορετική από την ναζιστική προπαγάνδα που είχαν καταναλώσει για χρόνια και ταυτόχρονα να δείξουν ότι υπήρχε ήδη ένα ρεύμα συνειδητοποιημένων Γερμανών που είχαν κατανοήσει τον εγκληματικό χαρακτήρα του Ράιχ.
Σε αυτό το πλαίσιο σχηματίστηκε η Εθνική Επιτροπή για μια Ελεύθερη Γερμανία, κυρίως αποτελούμενη από αιχμαλώτους υψηλής τάξης, πρώην κομμουνιστές ή σοσιαλδημοκράτες βουλευτές και αντιπάλους του ναζισμού. Η Επιτροπή παρουσιάστηκε ως μια νόμιμη φωνή Γερμανών που καλούσαν τον λαό τους να καταθέσει τα όπλα απέναντι στη Σοβιετική Ένωση και να εξεγερθεί ενάντια στο καθεστώς του Χίτλερ. Γύρω της οργανώθηκε επίσης η Λίγκα Γερμανών Αξιωματικών, που συγκέντρωνε στρατιωτικούς διοικητές πρόθυμους να στηρίξουν αυτή την έκκληση, μερικοί από τους οποίους είχαν εχμαλωτιστεί στο Στάλινγκραντ και σε άλλες μεγάλες ήττες του Ανατολικού μετώπου. Η συμμετοχή γνωστών προσώπων, όπως ηττημένων στρατηγών που εμφανίζονταν σε φυλάδια ή ραδιοφωνικές εκπομπές, έδωσε σε αυτές τις οργανώσεις σημαντική ορατότητα. Οι δηλώσεις τους διαδίδονταν όχι μόνο μεταξύ των αιχμαλώτων, αλλά και στο μέτωπο, μέσω φυλαδίων που ρίχνονταν από αεροπλάνα με μεγάφωνα μπροστά από τις γερμανικές γραμμές και σε ραδιοφωνικές εκπομπές που απευθύνονταν στη Βέρμαχτ. Η ιδέα ήταν ότι ένας Γερμανός στρατιώτης, ακούγοντας έναν στρατηγό του ίδιου στρατού να ζητά το τέλος της αντίστασης, θα αμφισβητούσε την αφήγηση της απόλυτης αντίστασης που επέβαλε ο Χίτλερ. Μέσα στα στρατόπεδα, ωστόσο, η υποδοχή αυτών των πρωτοβουλειών ήταν αμφίβολη. Για ένα μέρος των αιχμαλώτων, ειδικά εκείνους που είχαν επικρίνει τον ναζισμό ή απέδιδαν την κατάστασή τους στον φανατισμό του καθεστώτος, ο αντιφασιστικός λόγος είχε κάποια ελκυστικότητα. Έβλεπαν στη συμμετοχή σε επιτροπές ή μαθήματα έναν τρόπο να δώσουν νόημα στην αιχμαλωσία τους, να τοποθετηθούν για ένα μέλλον στο οποίο ίσως οι συνεργάτες θα είχαν καλύτερες ευκαιρίες στη μεταπολεμική Γερμανία. Μερικοί ήταν πεισμένοι πολιτικά, άλλοι ενεργούσαν με κίνητρο τον υπολογισμό ότι η ευθυγράμμιση με τους Σοβιετικούς θα μπορούσε να βελτιώσει τις υλικές συνθήκες τους ή να επισπεύσει την απελευθέρωσή τους. Αλλά υπήρχε επίσης σιωπηλή και, σε πολλές περιπτώσεις, εχθρική αντίσταση. Πολλοί αιχμάλωτοι εξακολουθούσαν να είναι επηρεασμένοι από την προηγούμενη προπαγάνδα, έβλεπαν τη Σοβιετική Ένωση ως απόλυτο εχθρό και θεωρούσαν τους συνεργάτες προδότες. Η συμμετοχή στο ναζιστικό κόμμα, η ιδεολογική εκπαίδευση που είχαν λάβει στον στρατό και η απλή στρατιωτική υπερηφάνεια τροφοδοτούσαν μια έντονη άρνηση προς το NKFD και κάθε μορφή επανεκπαίδευσης. Ακόμη και εκείνοι που δεν πίστευαν πλέον στη νίκη της Γερμανίας μπορούσαν να δυσπιστούν στις σοβιετικές προθέσεις και αρνούνταν να υπογράψουν δηλώσεις ή να συμμετάσχουν σε πολιτικές δραστηριότητες. Αυτές οι εντάσεις μεταφέρονταν στην καθημερινή ζωή του στρατοπέδου. Οι αιχμάλωτοι που δέχονταν να συνεργαστούν γράφοντας άρθρα, διδάσκοντας ή συμμετέχοντας σε επιτροπές, συχνά λάμβαναν καλύτερες δουλειές, πρόσβαση σε προνομιακές πληροφορίες και, σε ορισμένες περιπτώσεις, ελαφρώς καλύτερες μερίδες τροφής. Αυτή η διαφορά τροφοδοτούσε υποψίες εύνοιας και δημιούργησε δυσαρέσκεια μεταξύ εκείνων που παρέμεναν στο περιθώριο. Η διαίρεση μεταξύ αντιφασιστών και πιστών στο παλιό καθεστώς δεν ήταν μόνο ιδεολογική, αλλά και κοινωνική. Εκφραζόταν στο ποιοι καθόταν δίπλα σε ποιους, ποιοι κοιτώνες αναμειγνύονταν και πώς κατανέμονταν ορισμένα καθήκοντα. Η κατηγορία της προδοσίας ήταν ένα ισχυρό όπλο μέσα στο στρατόπεδο. Αυτός που πλησίαζε τις επιτροπές μπορούσε να στιγματιστεί από άλλους αιχμαλώτους, να χάσει την εμπιστοσύνη των συντρόφων του και να γίνει στόχος εχθρότητας. Σε ορισμένες περιπτώσεις συνέβησαν φυσικές επιθέσεις, μποϊκοτάζ ή σκόπιμη απομόνωση. Αντίστροφα, οι σοβιετικές αρχές μπορούσαν να ερμηνεύσουν την αντίσταση στις πρωτοβουλίες τους ως ένδειξη ναζιστικού φανατισμού ή απελπισίας, γεγονός που μετέφραζε σε λιγότερες πιθανότητες για καλύτερες συνθήκες ή πρόωρη επαναπατρίωση. Ο χώρος για μια ενδιάμεση στάση περιοριζόταν, αν και πολλοί προσπάθησαν ακριβώς αυτό, να παρακολουθούν τα μαθήματα από υποχρέωση, να ακούν, να συμφωνούν όσο χρειάζεται και στη συνέχεια να επιστρέφουν στον κοιτώνα χωρίς γραπτές δεσμεύσεις. Μέσα σε αυτό το σκηνικό, οι αιχμάλωτοι αξιωματικοί έπαιζαν έναν πολύπλοκο ρόλο. Από τη μία πλευρά, υπόκεινταν σε ιδιαίτερη πίεση. Η θέση τους έκανε πολύτιμους για τη σοβιετική προπαγάνδα, η οποία επιδίωκε να τους παρουσιάσει ως παραδείγματα αξιωματικών που κατάλαβαν την πραγματικότητα του ναζιστικού καθεστώτος. Από την άλλη πλευρά,
Έπρεπε να διαχειριστούν τη σχέση με τους υποτελείς τους, πολλοί από τους οποίους περίμεναν να διατηρήσουν μια γραμμή στρατιωτικής αξιοπρέπειας και άρνησης συνεργασίας. Ορισμένοι επέλεξαν μια δύσκολη ισορροπία, να αποδεχτούν ορισμένες μορφές ελάχιστης συνεργασίας χωρίς να γίνουν ανοιχτοί εκπρόσωποι της Επιτροπής. Η πραγματική αποτελεσματικότητα αυτών των προσπαθειών επανεκπαίδευσης ήταν άνηση. Υπήρχαν αιχμάλωτοι που μετά από χρόνια στα στρατόπεδα ταυτίστηκαν ειλικρινά με μια αντιφασιστική οπτική και δέχτηκαν να συμμετάσχουν στην κατασκευή της Ανατολικής Γερμανίας υπό σοβιετική εποπτεία. Άλλοι, αντίθετα, προσποιούνταν αποδοχή για να κερδίσουν χρόνο ή προνόμια και, όταν επέστρεψαν στο σπίτι, επανερμήνευσαν την εμπειρία τους από άλλη οπτική. Υπήρχε επίσης ένα ευρύ τμήμα που πέρασε όλη την αιχμαλωσία χωρίς να προσχωρήσει πραγματικά ούτε στην ναζιστική προπαγάνδα που έπεσε με το Ράιχ, ούτε στην σοβιετική αφήγηση που τους προσφερόταν, κινούμενο σε έναν χώρο πραγματισμού και πολιτικής κούρασης. Για τη Σοβιετική Ένωση, ωστόσο, η ίδια η ύπαρξη αυτών των επιτροπών και των συνεργατών αιχμαλώτων ήταν ένα προπαγανδιστικό πλεονέκτημα. Δείκνυε προς τα μέσα και προς τα έξω ότι δεν θεωρούνταν όλοι οι Γερμανοί εξίσου ένοχοι, ότι υπήρχε μια ιεραρχία ευθυνών και ότι η Σοβιετική Ένωση ήταν πρόθυμη να συνεργαστεί με εκείνους που αποδέχονταν την πολιτική της γραμμή. Αυτό εντάσσονταν στη ευρύτερη στρατηγική να προετοιμαστεί το έδαφος για μια Γερμανία διαιρεμένη σε ζώνες κατοχής και, τελικά, για τη δημιουργία ενός γερμανικού κράτους ευθυγραμμισμένου με τη Μόσχα στα ανατολικά. Δίκες ποινές και εγκληματίες πολέμου. Από τη σοβιετική οπτική γωνία υπήρχε μια θεμελιώδης διαφορά μεταξύ του απλού στρατιώτη που πιάστηκε σε μια μάχη και εκείνων που, λόγω της θέσης τους, της θεσμικής τους ένταξης ή συγκεκριμένων ενεργειών, μπορούσαν να ενταχθούν στην κατηγορία των εγκληματιών πολέμου. Αυτή η διάκριση δεν ήταν μόνο ρητορική. Μεταφραζόταν σε δικαστικές διαδικασίες, διαφοροποιημένες καταδίκες και πολύ πιο σκληρές πορείες αιχμαλωσίας για ορισμένες ομάδες. Η βάση της διαδικασίας ξεκινούσε ήδη από το αρχικό στάδιο ταξινόμησης. Όταν ένας αιχμάλωτος έφτανε σε ένα στρατόπεδο φιλτραρίσματος, οι σοβιετικοί ανακριτές ερευνούσαν όχι μόνο την μονάδα και τον βαθμό του, αλλά και την ένταξή του σε συγκεκριμένους οργανισμούς, Εθνικό Σοσιαλιστικό Κόμμα, SS, SD, Γκεστάπο, στρατιωτική αστυνομία, μονάδες τάξης και αντιανταρτικά τμήματα. Ελέγχονταν προσωπικά έγγραφα, διακρίσεις, τατουάζ, σήματα και πλακέτες και τα δεδομένα διασταυρώνονταν με αναφορές για κατασταλτικές ενέργειες σε κατεχόμενα εδάφη. Ο στόχος ήταν να ταυτοποιηθούν εκείνοι που είχαν παίξει ενεργό ρόλο σε μαζικές εκτελέσεις, εκτοπίσεις, καταστροφή χωριών ή καταδίωξη αμάχων. Με βάση αυτό, ένα μέρος των αιχμαλώτων έπαιρνε μια ξεχωριστή ετικέτα. Δεν ήταν απλώς αιχμάλωτοι πολέμου, αλλά ύποπτοι για συγκεκριμένα εγκλήματα. Για αυτούς ανοίγονταν μια διαφορετική πορεία, που μπορούσε να περιλαμβάνει μεταφορές σε ανακριτικές φυλακές, παρατεταμένες ανακρίσεις και προετοιμασία δικαστικών φακέλων. Οι πιο ορατές υποθέσεις εκδικάζονταν σε μεγάλες δημόσιες δίκες, αλλά η πλειονότητα επιλύονταν σε τοπικά δικαστήρια, λιγότερο γνωστά ενώπιον στρατιωτικών ή ειδικών σοβιετικών δικαστηρίων. Οι μεγάλες δίκες, όπως οι δίκες της Μόσχας κατά συλληφθέντων ναζιστικών ηγετών ή οι επακόλουθες δίκες σε κατεστραμμένες σοβιετικές πόλεις, είχαν ουσιαστικά επιδεικτικό χαρακτήρα. Σε αυτά τα δικαστήρια κάθονταν αξιωματικοί υψηλού βαθμού, υπεύθυνοι για την κατοχή σε συγκεκριμένες περιοχές, διοικητές μονάδων ασφαλείας, διευθυντές φυλακών και στρατοπέδων. Κατηγορούνταν για εντολή ή εκτέλεση εκτελέσεων ομήρων, συστηματική καταστροφή χωριών, εκτόπιση αμάχων για καταναγκαστική εργασία και άμεση συμμετοχή στην καταδίωξη και δολοφονία Εβραίων, σοβιετικών αιχμαλώτων πολέμου και άλλων ομάδων. Οι αποφάσεις συχνά κατέληγαν σε ποινές θανάτου ή μακροχρόνια καταναγκαστικά έργα. Παράλληλα, πλήθος τοπικών δικών διεξήχθη σε πόλεις και χωριά που είχαν βιώσει την κατοχή. Σε αυτές, τα αποδεικτικά στοιχεία συνδύαζαν αναφορές της NKVD, μαρτυρίες επιζώντων, δηλώσεις αυτοπτών μαρτύρων και περιστασιακά ομολογίες που ελήφθησαν μετά από μακρές ανακρίσεις.
Η δομή αυτών των δικών ήταν πιο απλή. Ένα στρατιωτικό ή μεικτό δικαστήριο αξιολογούσε τα στοιχεία συγκεκριμένων ενεργειών, για παράδειγμα μια επιδρομή, την πυρπόληση ενός χωριού ή την εκτέλεση αιχμαλώτων, και εκδίκαζε ποινή. Οι ποινές μπορούσαν να κυμαίνονται από πολλά χρόνια καταναγκαστικής εργασίας έως άμεση εκτέλεση. Η κατηγορία του εγκληματία πολέμου στη σοβιετική ορολογία ήταν ευρεία. Δεν περιοριζόταν σε εκείνους που είχαν σχεδιάσει μεγάλες επιχειρήσεις εξόντωσης, αλλά μπορούσε να περιλαμβάνει και μεσαίου επίπεδου διοικητές και υφισταμένους που εκτέλεσαν άμεσα εντολές. Ένας διοικητής λόχου που συμμετείχε στην εκτέλεση αμάχων, ένα μέλος ενός αστυνομικού τάγματος που φρουρούσε ομαδικούς τάφους, ένας υπάλληλος της Γκεστάπο που ανέκρινε και βασάνιζε κρατούμενους, όλοι μπορούσαν να ενταχθούν σε αυτήν την ομάδα. Η γραμμή μεταξύ ατομικής ευθύνης και υπακοής σε εντολές ερμηνευόταν συνήθως περιοριστικά. Η επίκληση στρατιωτικού καθήκοντος σπάνια γινόταν δεκτή ως ελαφρυντικό. Ταυτόχρονα υπήρχε μια άλλη σημαντική κατηγορία, εκείνη των ιδιαίτερα επικίνδυνων στοιχείων ή εχθρών του λαού, που εφαρμόζονταν σε άτομα θεωρούμενα πολιτικά αδιάλακτα, ακόμα και αν δεν τους αποδίδονταν κάποιο συγκεκριμένο τεκμηριωμένο έγκλημα. Σε αυτές τις περιπτώσεις, η ένταξη σε ορισμένους οργανισμούς, κυρίως τη SS, το SD ή την Gestapo, αρκούσε για να δικαιολογήσει μακρές ποινές φυλάκισης σε καταναγκαστικά στρατόπεδα τύπου Γκούλαγκ, ξεχωριστά από τη μάζα των αιχμαλώτων πολέμου. Εδώ, τα όρια μεταξύ αποδεδειγμένης ενοχής και υπόθεσης πολιτικής επικινδυνότητας γινόταν ασαφή. Οι ποινές που επιβάλλονταν επηρέαζαν άμεσα τη μοίρα αυτών των ανδρών. Όσοι λάμβαναν μακροχρόνιες ποινές μεταφέρονταν σε στρατόπεδα με πιο αυστηρό καθεστώς, ενσωματωμένα ουσιαστικά στο σοβιετικό εσωτερικό σοφρονιστικό σύστημα. Οι πιθανότητες πρώιμης επαναπατρισμού τους σχεδόν εξαφανίζονταν. Ενώ για τον συνήθι αιχμάλωτο υπήρχε η προσδοκία, αν και μακρινή, να συμπεριληφθεί σε συμφωνίες μαζικής απελευθέρωσης μετά το τέλος του πολέμου, ο εγκληματίας πολέμου αποκλειόταν από αυτές τις συμφωνίες. Ο χρονικός του ορίζοντας δεν μετριόταν πλέον σε μήνες ή χρόνια αιχμαλωσίας πολέμου, αλλά σε δεκαετίες ποινής. Η ύπαρξη αυτών των διαδικασιών και νομικών κατηγοριών είχε ορατό αντίκτυπο στους υπόλοιπους αιχμαλώτους. Στα στρατόπεδα τα νέα για δίκες και καταδίκες διαδίδονταν γρήγορα. Ένας φρουρός που σχολίαζε την εκτέλεση ενός αξιωματικού, μια νυχτερινή μεταφορά κατηγορουμένων, μια φήμη για μια δίκη σε κάποια πόλη ήταν αρκετά για να τροφοδοτήσουν ένα κλίμα αβεβαιότητας. Η ιδέα ότι πέρα από τη δουλειά και την πείνα κρεμόταν πάνω σε μερικούς η απειλή παραδειγματικής τιμωρίας πρόσθετε ένα στρώμα αγωνίας. Επίσης, ενίσχυε για πολλούς απλούς στρατιώτες την πεποίθηση ότι έπρεπε να κρατηθούν μακριά από οποιαδήποτε συμμετοχή σε άμεσα εγκλήματα ή στις πιο δεσμευμένες δομές του ναζιστικού καθεστώτος. Σε ορισμένες περιπτώσεις, ο φόβος να ταυτοποιηθούν ως εγκληματίες πολέμου επηρέαζε τις καταθέσεις κατά τις ανακρίσεις. Αιχμάλωτοι που είχαν υπηρετήσει σε συγκεκριμένες μονάδες προσπαθούσαν να ελαχιστοποιήσουν τον ρόλο τους, να κρύψουν δεσμευτικά καθήκοντα ή να στρέψουν την προσοχή σε άλλους. Αντιστρόφως, υπήρξαν περιπτώσεις όπου αιχμάλωτοι παρήχαν πληροφορίες για τα εγκλήματα των δικών τους διοικητών, με την ελπίδα να λάβουν πιο ευνοϊκή μεταχείριση ως μάρτυρες ή συνεργάτες. Αυτή η δυναμική περιπλέκει το κλίμα εμπιστοσύνης μέσα στα στρατόπεδα, η υποψία ότι κάποιος θα μπορούσε να καταδώσει άλλον για να βελτιώσει τις προσωπικές του προοπτικές, προστίθετο στις ήδη υπάρχουσες εντάσεις. Από τη σοβιετική οπτική γωνία, η καταδίωξη των εγκληματιών πολέμου εντασσόταν σε μια αφήγηση ιστορικής δικαιοσύνης. Η ΕΣΕΚΕΣΕΔΗ είχε υποστεί τεράστιες ανθρώπινες και υλικές απώλειες και οι δίκες παρουσιαζόταν ως αναγκαία απάντηση σε αυτή την καταστροφή. Ο δικαστικός μηχανισμός, η προπαγάνδα και τα σοβιετικά μέσα ενημέρωσης τόνιζαν τον παραδειγματικό χαρακτήρα των καταδικών. Το μήνυμα ήταν σαφές. Όσοι συμμετείχαν στον μηχανισμό κατοχής και εξόντωσης έπρεπε να πληρώσουν γι' αυτό και η διάκριση μεταξύ του απατημένου στρατιώτη και του συνειδητού δήμιου δικαιολογούσε διαφορετική μεταχείριση. Ωστόσο, στην πράξη, η εφαρμογή των κριτηρίων δεν ήταν πάντα ομοιόμορφη.
Στο πλαίσιο ενός χαοτικού μεταπολέμου, με ελλειπή στοιχεία, κατακερματισμένες πληροφορίες και τεράστια πολιτική πίεση, ορισμένα άτομα πιθανότατα διέφυγαν της ταυτοποίησης παρά τη πραγματική τους συμμετοχή, ενώ άλλοι καταδικάστηκαν με βάση περιορισμένες αποδείξεις ή πολύ ευρεία ερμηνεία συλλογικής ευθύνης. Αυτή η ασυμμετρία αποτελεί μέρος της σύνθετης κληρονομιάς των Σοβιετικών δικών, ενώ αποκάλυψαν γεγονότα τεράστιας σοβαρότητας, άφησαν επίσης γκρίζες ζώνες δύσκολες να εκτιμηθούν πλήρως. Για τους αιχμαλώτους που δεν κατηγορούνταν επίσημα, η ύπαρξη αυτής της κατηγορίας των εγκληματιών πολέμου βιωνόταν σαν ένα είδος αόρατου συνόρου μέσα στο σύμπαν των στρατοπέδων. Ήξεραν ότι παρά τις στερήσεις, η κατάστασή τους μπορούσε κάποια στιγμή να καταλήξει σε επαναπατρισμό, ενώ άλλοι ήταν καταδικασμένοι να παραμείνουν για χρόνια, ίσως για πάντα, στο δίκτυο του Γκούλαγκ. Στις μεταγενέστερες μαρτυρίες αυτή η διαφορά εμφανίζεται συχνά, η αντίθεση μεταξύ σκληρής αλλά χρονικά περιορισμένης αιχμαλωσίας και της αίσθησης ανοιχτής καταδίκης χωρίς ορίζοντα που έπεσε σε αυτούς που θεωρήθηκαν υπεύθυνοι για απευθείας εγκλήματα. Με την πάροδο των χρόνων, καθώς η ψυχροπολεμική περίοδος διαμορφωνόταν και οι σχέσεις μεταξύ ΕΣΕΔΕ και δυτικών δυνάμεων επαναπροσδιορίζονταν, το ζήτημα των Γερμανών εγκληματιών πολέμου στη Σοβιετική Ένωση έγινε επίσης θέμα διπλωματίας. Ανταλλαγές καταλόγων, διαπραγματεύσεις για τον επαναπατρισμό ορισμένων ομάδων, καμπάνιες κοινής γνώμης στη Δυτική και Ανατολική Γερμανία, όλα επηρεάζονταν από την ύπαρξη αυτών των καταδικασμένων. Η SSSD από την πλευρά της δεν ήταν πρόθυμη να εγκαταλείψει την ιδέα ότι αυτοί οι άνδρες αντιπροσώπευαν ένα χρέος που δεν είχε ακόμη εξοφληθεί για τα εγκλήματα που διαπράχθηκαν στο έδαφος της. Εν τω μεταξύ, στα στρατόπεδα και τις φυλακές όπου εκτείουν τις ποινές τους, όσοι χαρακτηρίζονταν εγκληματίες πολέμου μοιράζονταν καθημερινά την ίδια πραγματικότητα ψύχους, εργασίας και πείνας με τους υπόλοιπους αιχμαλώτους, αλλά με μια κρίσιμη διαφορά. Ο χρόνος λειτουργούσε εναντίον τους με πιο οριστικό τρόπο. Για αυτούς, η νομική ετικέτα δεν ήταν μια αφαίρεση, αλλά μια ποινή που άλλαζε πλήρως το νόημα κάθε χειμώνα, κάθε ασθένειας και κάθε βάρδιας εργασίας στη μεταπολεμική Σοβιετική Ένωση. Ειδήσεις από το σπίτι, η παγωμένη ζωή στη Γερμανία για έναν Γερμανό αιχμάλωτο στη Σοβιετική Ένωση, το μέτωπο είχε μείνει πίσω, αλλά ο πόλεμος όχι. Στο μυαλό του, η μάχη συνεχιζόταν σε ένα άλλο επίπεδο, η αβεβαιότητα για το τι συνέβαινε στη Γερμανία. Η οικογένεια, η γενέτειρα, η εγκαταλελειμμένη δουλειά, οι φίλοι διασκορπισμένοι σε διαφορετικά μέτωπα, όλα περιορίζονταν σε αναμνήσεις παγωμένες την τελευταία γνωστή στιγμή πριν από τη σύλληψη. Κατά τα πρώτα χρόνια, αυτή η εικόνα παρέμεινε σχεδόν ακίνητη γιατί τα νέα από το σπίτι ήταν σπάνια, ανώμαλα ή απλώς ανύπαρκτα. Για τον αιχμάλωτο, η πρώτη ένδειξη ότι η σιωπή μπορούσε να σπάσει συνήθως ερχόταν με τη μορφή άδειας να γράψει σύντομα γράμματα. Αυτά τα γράμματα, συνταγμένα σε κανονισμένο χαρτί, υποβαλόμενα σε λογοκρισία και περιορισμένα σε έκταση, ήταν τόσο ανακούφιση όσο και πηγή αγωνίας. Έπρεπε να συμπυκνώσουν χρόνια απουσίας σε λίγες γραμμές, να δείξουν ότι ήταν ζωντανός, να αναφέρουν ένα στρατόπεδο, μια περίπου περιοχή, να εκφράσουν ανησυχία για την οικογένεια χωρίς να μπορούν να μιλήσουν ανοιχτά για τις συνθήκες του αιχμαλωτισμού ή για πολιτικά θέματα. Ήξεραν ότι κάθε φράση θα διαβαζόταν από σοβιετικά μάτια πριν φύγει από το στρατόπεδο. Η λογοκρισία λειτουργούσε και στις δύο κατευθύνσεις. Τα γράμματα που προέρχονταν από τη Γερμανία όταν άρχισαν να φτάνουν επίσης φιλτράρονταν. Σε αυτά, οι σύζυγοι, οι γονείς, τα αδέλφια και τα παιδιά προσπαθούσαν να ξαναχτίσουν γέφυρες με κάποιον που ίσως είχαν θεωρήσει νεκρό. Περιέγραφαν με μετρημένα λόγια την καταστροφή που προκλήθηκε από τους βομβαρδισμούς, την κατάσταση των κατοικιών, την έλλειψη τροφίμων, την αναδιοργάνωση της ζωής υπό τη συμμαχική κατοχή στις διάφορες ζώνες. Συχνά απέφευγαν πολύ σκληρές λεπτομέρειες, τόσο από φόβο ότι το γράμμα δεν θα περνούσε από τη λογοκρισία, όσο και από επιθυμία να μην καταρακώσουν περισσότερο τον παραλήπτη. Το αποτέλεσμα ήταν μια συγκρατημένη γλώσσα, όπου υπονοούνταν περισσότερα από όσα λέγονταν. Ο χρόνος έγινε καθοριστικός παράγοντας.
Ανάμεσα στη συγγραφή ενός γράμματος σε ένα σοβιετικό στρατόπεδο και την άφιξή του σε μια γερμανική πόλη μπορούσαν να περάσουν μήνες. Και άλλοι τόσοι πριν μια απάντηση διανύσει την αντίστροφη διαδρομή. Τα νέα έφταναν πάντα καθυστερημένα, σαν η Γερμανία να υπήρχε σε μια συνεχή απόκλιση από τη ζωή του αιχμαλώτου. Όταν ένας άνδρας λάμβανε την πληροφορία ότι η πόλη του είχε καταστραφεί, ότι κάποιος συγγενής είχε πεθάνει ή ότι η οικογένεια είχε μετακινηθεί σε άλλη περιοχή, αυτά τα γεγονότα μπορεί να είχαν συμβεί πολύ νωρίτερα. Ζούσε επομένως σε ένα είδος καθυστερημένου παρόντος, όπου κάθε γράμμα διόρθωνε εκ των υστέρων μια ήδη παροχημένη εικόνα. Ο διαχωρισμός της Γερμανίας σε ζώνες κατοχής πρόσθεσε ένα νέο επίπεδο πολυπλοκότητας. Οι αιχμάλωτοι που συλλαμβάνονταν στην Ανατολή και κρατούνταν στην SSED είχαν οικογένειες που τώρα ζούσαν υπό αμερικανική, βρετανική, γαλλική ή, σε πολλές περιπτώσεις, σοβιετική διοίκηση. Για εκείνους που είχαν το σπίτι τους σε αυτό που αργότερα θα γινόταν η Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας, η πρόσβαση σε πληροφορίες για αιχμαλώτους στα χέρια των Σοβιετικών εξαρτιόταν από τις ενέργειες που οι δυτικές αρχές μπορούσαν να κάνουν μέσω του Ερυθρού Σταυρού και περιορισμένων διπλωματικών καναλιών. Για εκείνους που ζούσαν στη μελλοντική Ανατολική Γερμανία, οι αρχές της Σοβιετικής ζώνης και αργότερα του Σοσιαλιστικού κράτους έγιναν υποχρεωτικοί μεσολαβητές. Στη Δυτική Γερμανία, η κατάσταση των αιχμαλώτων στην SED έγινε γρήγορα ένα ζήτημα πρώτης πολιτικής και κοινωνικής σημασίας. Χιλιάδες οικογένειες κρέμαγαν πορτρέτα παιδιών, συζύγων ή γονέων με την ένδειξη «αγνοούμενοι», περιμένοντας για χρόνια νέα. Υπήρχε η ελπίδα ότι κάποια στιγμή μια επίσημη λίστα θα ανακοίνωνε νέες επαναπατρίσεις από την Ανατολή. Οργανώσεις συγγενών, εκκλησίες και μέσα ενημέρωσης πίεζαν συνεχώς για να αποκτήσουν πληροφορίες. Κάθε ανακοίνωση ότι ένα απόσπασμα αιχμαλώτων θα επέστρεφε προκαλούσε τεράστιες προσδοκίες, ακολουθούμενες από αναπόφευκτες απογοητεύσεις για όσους δεν έβλεπαν το όνομα που περίμεναν. Στην Ανατολική Γερμανία η προσέγγιση ήταν διαφορετική. Το σοσιαλιστικό κράτος, ευθυγραμμισμένο με τη Μόσχα, παρουσίαζε τον αιχμαλωτισμό και την επανακατάρτιση των αιχμαλώτων ως αναγκαία διαδικασία για τη δημιουργία νέων αντιφασιστών Γερμανών. Οι επιστρέφοντες σε κύματα στη Λευκία εντάσσονταν σε τελετές όπου υπογραμμίζονταν η πολιτική μεταμόρφωσή τους. Η επίσημη αφήγηση τόνιζε τη σοβιετική γενεοδορία στην απελευθέρωση ανδρών που είχαν συμμετάσχει σε έναν πόλεμο επιθετικότητας. Σε αυτό το πλαίσιο, οι πληροφορίες για όσους παρέμεναν κρατούμενοι στην SSED ήταν επίσης μεσολαβημένες από ιδεολογικές και διπλωματικές παραμέτρους. Για τους αιχμαλώτους, η εμφάνιση ληστών ονομάτων στη Γερμανία σε εφημερίδες ή πινακίδες ανακοινώσεων σήμαινε τη δυνατότητα να ανασυρθεί η ύπαρξή τους από την ανωνυμία. Ένας στρατιώτης, του οποίου το όνομα εμφανιζόταν σε λίστα ζωντανών αιχμαλώτων, μπορούσε να δώσει ελπίδα στην οικογένειά του, ακόμη και αν ο ίδιος δεν το γνώριζε ακόμα. Η επικοινωνία ήταν ξανά ασύμετρη. Οι άνθρωποι στο σπίτι μάθαιναν πριν ότι κάποιος ήταν κρατούμενος σε ένα συγκεκριμένο στρατόπεδο ή περιοχή, από ότι ο ίδιος ο αιχμάλωτος γνώριζε ότι το όνομά του είχε αναγνωριστεί και καταγραφεί επίσημα. Μέσα στα στρατόπεδα, τα νέα από τη Γερμανία έφταναν επίσης μέσω έμεσων καναλιών. Νέοι αιχμάλωτοι που συλλαμβάνονταν στις τελευταίες μάχες, μεταφερόμενοι από άλλα στρατόπεδα ή νοσοκομεία, μετέφεραν φήμες για την κατάσταση στις πόλεις, τη διαίρεση της χώρας, την παρουσία συμμαχικών δυνάμεων και τις πολιτικές αλλαγές, τμηματικά σχόλια για εκλογές, δημιουργία νέων κομμάτων, εντάσεις μεταξύ των δυνάμεων κατοχής και σχηματισμό προσωρινών κυβερνήσεων αναμειγνύονταν με προσωπικές αφηγήσεις για καταστροφή και μετακίνηση. Αυτές οι προφορικές πληροφορίες, αν και ακριβείς μερικώς, κάλυπταν εν μέρη το κενό που άφηναν τα σπάνια και καθυστερημένα γράμματα. Με την έναρξη των μερικών επαναπατρισμών στα τέλη της δεκαετίας του 40, η σχέση μεταξύ αιχμαλώτων και ειδήσεων από το σπίτι άλλαξε τόνο. Το να ξέρει κανείς ότι μερικοί σύντροφοι λάμβαναν επιβεβαίωση ότι θα επιστρέψουν δημιουργούσε ένα μείγμα ελπίδας και άγχους. Όποιος καλούνταν να αποτελέσει μέρος ενός αποσπάσματος επαναπατρισμένων εισερχόταν σε μια νέα φάση σύνδεσης με τη Γερμανία. Σταματούσε να τη φαντάζεται μόνο από απόσταση και άρχιζε να προετοιμάζεται για να ξανασυναντήσει μια μεταμορφωμένη χώρα.
Οι υπόλοιποι ωστόσο έβλεπαν τη γραμμή που τους ένωνε με το σπίτι να τεντώνεται ακόμα περισσότερο. Στη Γερμανία η ζωή των οικογενειών είχε προχωρήσει. Γυναίκες που είχαν αναλάβει κατεστραμμένα νοικοκυριά, παιδιά που μεγάλωσαν χωρίς πατέρα, γονείς γυρασμένοι που αναρωτιόντουσαν αν θα έβλεπαν τα παιδιά τους να επιστρέφουν. Όλοι είχαν πάρει αποφάσεις, είχαν μετακομίσει, είχαν ξεκινήσει νέες δουλειές, σε ορισμένες περιπτώσεις ξαναδημιουργώντας την προσωπική τους ζωή. Όταν η είδηση ότι ένας αιχμάλωτος ήταν ακόμα ζωντανός έφτανε μετά από τόσα χρόνια, συγκρουόταν με μια ήδη πολύ διαφορετική πραγματικότητα. Η παγωμένη ζωή που ο άνδρας κρατούσε στο μυαλό του ενώ ήταν στην SS2 δεν τέριαζε με την πολύπλοκη πλοκή που είχε δημιουργηθεί κατά την απουσία του. Έτσι οι ειδήσεις από το σπίτι, όταν τελικά έφταναν, δεν προσέφεραν μόνο ανακούφιση. Εισήγαγαν επίσης ένα στοιχείο ασυνέπειας. Ο αιχμάλωτος έπρεπε να ενσωματώσει στη μνήμη του εικόνες που δεν είχε ζήσει. Ερείπια, αλλαγές συνόρων, νέες αρχές, παιδιά που δεν ήταν πλέον παιδιά, σύζυγοι που είχαν γεράσει ή είχαν πάρει άλλους δρόμους. Η αναμονή στο στρατόπεδο γέμιζε τότε με φανταστικές ανακατασκευές. Πώς θα ήταν τώρα η πόλη, πώς θα φαινόταν το σπίτι αν υπήρχε ακόμα, πώς θα αντιδρούσαν όσοι τον θεωρούσαν νεκρό. Η αλληλογραφία, οι φήμες και οι επίσημες λίστες έγιναν εύθραυστα νήματα που συνέδεαν δύο κόσμους που είχαν εξελιχθεί χωριστά. Σταδιακές επιστροφές, επαναπατρισμοί και οι τελευταίοι που γύρισαν. Με την πρόοδο της μεταπολεμικής περίοδου, το ζήτημα των Γερμανών αιχμαλώτων πολέμου στα χέρια των Σοβιετικών συνδέθηκε με τις μεγάλες διεθνείς διαπραγματεύσεις. Συνεδριάσεις μεταξύ των δυνάμεων, συμφωνίες για επανορθώσεις, συζητήσεις για τα σύνορα και για τη δημιουργία ενός νέου ευρωπαϊκού συστήματος διαμόρφωσαν το πλαίσιο μέσα στο οποίο η SS αξιολογούσε τη χρήση αυτών των αιχμαλώτων ως πολιτικό εργαλείο. Δεν επρόκειτο μόνο για εργατικό δυναμικό. Ήταν επίσης ένα χαρτί στο τραπέζι της διπλωματίας. Από εκεί προκύπτει ότι οι μετέπειτα επαναπατρισμοί δεν ήταν απλώς εσωτερικές διοικητικές αποφάσεις, αλλά προσεκτικά υπολογισμένες κινήσεις. Στα τέλη της δεκαετίας του 40 υπήρξε μια ποιοτική αλλαγή. Το 1949 και το 1950 ξεκίνησαν μαζικές απελευθερώσεις αιχμαλώτων που χαρακτηρίζονταν ως μη επικίνδυνοι ή απλοί στρατιώτες. Αυτές οι επιστροφές εντάσσονταν σε ένα νέο πλαίσιο, τη δημιουργία της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας στη Δύση και της Ανατολικής Γερμανίας στην Ανατολή, την εδραίωση των στρατοπέδων στη διάρκεια του ψυχρού πολέμου και την ανάγκη σταθεροποίησης της εσωτερικής κατάστασης και των δύο γερμανικών κρατών. Η ΕΣΕΔΕ μπορούσε, απελευθερώνοντας σημαντικά τμήματα, να παρουσιαστεί ως δύναμη πρόθυμη να κλείσει τις πληγές, ενώ ταυτόχρονα διατηρούσε σε αιχμαλωσία όσους θεωρούσε εγκληματίες πολέμου ή χρήσιμους πόρους. Οι επιστροφές οργανώνονταν σε αριθμημένες ομάδες, μεταφερόμενες με τρένο μέσω της Πολωνίας έως τα σημεία υποδοχής στη γερμανική επικράτεια. Για εκείνους που επέστρεφαν, η τελική διαδρομή προς το σπίτι είχε κάτι το απίστευτο. Μετά από χρόνια αναγκαστικών μετακινήσεων στο εσωτερικό της SS, το ταξίδι αντιστρέφονταν. Οι γερμανικοί σταθμοί όπου έφταναν αυτά τα τρένα ήταν γεμάτοι με οικογένειες, αρχές και οργανώσεις βοήθειας. Οι άνδρες, συχνά ακόμη ντυμένοι με χωριάτικα ρούχα ή αυτοσχέδιες στολές, κατέβαιναν μπροστά σε ένα πλήθος που τους υποδεχόταν με ανάμεικτα συναισθήματα ανακούφισης, περιέργειας και συγκίνησης για τη φυσική τους κατάσταση. Στην Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας, οι επαναπατρισμοί έγιναν αληθινά δημόσια γεγονότα. Οι δυτικές αρχές, ιδιαίτερα η κυβέρνηση του Μπον, χρησιμοποίησαν αυτές τις επιστροφές ως απόδειξη της ικανότητάς τους να υπερασπιστούν τα συμφέροντα των πολιτών τους απέναντι στη Μόσχα. Οργανώθηκαν επίσημες τελετές, ομιλίες, θρησκευτικές τελετές και προγράμματα βοήθειας για τους επιστρέφοντες. Η κοινωνία των πολιτών με τη σειρά της αντέδρασε με έντονη κινητοποίηση, συλλογή ρούχων, στέγαση, ιατρική βοήθεια, αναζήτηση εργασίας. Η εικόνα του αιχμαλώτου που επέστρεφε μετά από χρόνια αιχμαλωσίας στην Ανατολή εγκαταστάθηκε στη συλλογική φαντασία ως σύμβολο παρατεταμένης θυσίας και υποφερθήσας αδικίας. Στην Ανατολική Γερμανία η αφήγηση ήταν διαφορετική. Εκεί οι επιστροφές εντάχθηκαν σε ένα πολιτικό λόγο,
που τόνιζε τη αντιφασιστική μεταμόρφωση των αιχμαλώτων στην SSD. Οι επιστρέφοντες παρουσιάζονταν σε ορισμένες περιπτώσεις ως άνδρες που είχαν κατανοήσει την ευθύνη της Γερμανίας στον πόλεμο και επέστρεφαν πρόθυμοι να χτίσουν ένα σοσιαλιστικό κράτος. Δημόσιες εκδηλώσεις, άρθρα στον τύπο και ντοκιμαντέρ τόνιζαν αυτή την ιδέα. Στην πράξη, πολλοί επιστρέφοντες απλώς επιθυμούσαν να ξαναφτιάξουν τις ζωές τους, αλλά η εμπειρία τους στην SSD επανερμηνευόταν από την κρατική προπαγάνδα ως μια διαδικασία υποδειγματικής επανεκπαίδευσης. Το πιο γνωστό συμβολικό σημείο αυτής της διαδικασίας σημειώθηκε στα μέσα της δεκαετίας του 50, όταν έκλεισε το κεφάλαιο των λεγόμενων τελευταίων αιχμαλώτων. Το πλαίσιο είχε αλλάξει ξανά. Ο θάνατος του Στάλιν, τα πρώτα σημάδια αποπάγωσης στην σοβιετική πολιτική και η εδραίωση της Δυτικής Γερμανίας ως βασικού συμμάχου της Δύσης οδήγησαν σε νέες διαπραγματεύσεις. Ένα κρίσιμο σημείο ήταν η επίσκεψη υψηλών αντιπροσώπων της Δυτικής Γερμανίας στη Μόσχα, όπου το ζήτημα των αιχμαλώτων που παρέμεναν ακόμη σε σοβιετικά στρατόπεδα κατήχε κεντρική θέση. Οι συνομιλίες κατέληξαν σε συμφωνία για την απελευθέρωση των υπολοιπόμενων τμήματων, εκτός από μια μικρή ομάδα καταδικασμένων για ιδιαίτερα σοβαρά εγκλήματα. Αυτοί οι τελευταίοι που γύρισαν είχαν περάσει 10 χρόνια ή περισσότερα σε αιχμαλωσία. Για αυτούς, η επιστροφή σήμαινε να αντιμετωπίσουν μια Γερμανία εντελώς διαφορετική από αυτή που είχαν αφήσει. Ανακατασκευασμένες πόλεις, αλλαγμένα σύνορα, νέα κράτη, μεταμορφωμένες οικογένειες. Πολλοί βρήκαν κατεστραμμένα σπίτια, γονείς που είχαν πεθάνει, συζύγους που είχαν αναγκαστεί να ξαναφτιάξουν τη ζωή τους, παιδιά που πλέον ήταν ενήλικες. Η σύγκρουση ανάμεσα στην ακίνητη εικόνα της Γερμανίας που είχαν στο μυαλό τους και την δυναμική πραγματικότητα που τους περίμενε ήταν βαθιά. Κάποιοι προσαρμόστηκαν σχετικά γρήγορα, άλλοι αντιμετώπισαν μακροχρόνιες δυσκολίες για να ενταχθούν σε μια κοινωνία που, σε μεγάλο βαθμό, είχε μάθει να ζει χωρίς αυτούς. Για τις οικογένειες που περίμεναν, η απελευθέρωση των τελευταίων αιχμαλώτων σήμαινε το κλείσιμο μιας αναμονής που είχε επιβαρύνει πολλά μεταπολεμικά χρόνια. Για μεγάλο διάστημα, τα ονόματα των αιχμαλώτων που κρατούνταν στην ΕΣΔΕ είχαν εμφανιστεί σε λίστες αγνοουμένων ή απόντων, καταλαμβάνοντας μια αβέβαιη θέση ανάμεσα στη ζωή και τον θάνατο. Με την επιστροφή αυτών των ανδρών, αυτή η αμφισημία επιλύθηκε, αν και όχι πάντα με τον τρόπο που είχαν φανταστεί. Η επανένωση δεν αποκαθιστούσε αυτόματα τον χαμένο χρόνο, ούτε σβήνει τα φυσικά και ψυχολογικά σημάδια μιας δεκαετίας στα στρατόπεδα. Αποτυπώματα στη μνήμη, τραύμα, σιωπή και ιστορική συζήτηση. Οι σωματικές συνέπειες ήταν ορατές από την πρώτη στιγμή. Σώματα υπερβολικά αδύνατα, σοβαρά οδοντικά προβλήματα, ουλές από ψήξη, αρθρώσεις κατεστραμμένες από τη βαριά εργασία, πνευμονικές παθήσεις που προέρχονταν από χρόνια εργασίας σε ορυχεία, λατομεία ή κακοαεριζόμενα εργαστήρια. Η φυματίωση, οι καρδιακές παθήσεις και η γενική επιδείνωση της υγείας ήταν συχνές μεταξύ των επιστρεφόντων. Ακόμη και όσοι, φαινομενικά, είχαν επιβιώσει χωρίς σοβαρούς τραυματισμούς, κουβαλούσαν μια ευθραυστότητα που εκδηλωνόταν με χρόνια κόπωση, μειωμένη αντοχή στην κόπωση και τάση να αρρωσταίνουν εύκολα. Σε αυτό το επίπεδο προσθέθηκε το ψυχολογικό τραύμα, λιγότερο ορατό, αλλά όχι λιγότερο βαθύ. Η ανάμνηση ατέλειωτων ποριών, αυτοσχέδιων κηδιών στο χιόνι, συντρόφων που πέθαιναν από μικρές λοιμώξεις ή από μειωμένες μερίδες, άφηνε ένα αποτύπωμα δύσκολο να αφομοιωθεί. Πολλοί επιστρέφοντες περιέγραψαν χρόνια αργότερα επαναλαμβανόμενα εφιάλτες, επεισόδια άγχους, ευερεθιστότητα και μια επίμονη δυσκολία να μιλήσουν για όσα έζησαν. Αυτό που σήμερα περιγράφεται ως μετατραυματική διαταραχή άγχους εκδηλωνόταν τότε χωρίς σαφή κλινικό όνομα, αναμεμειγμένο με την κοινωνική αντίληψη ότι έπρεπε να κοιτάξουμε μπροστά και να ανασυνθέσουμε τη ζωή. Μέσα στις οικογένειες, η παρατεταμένη αιχμαλωσία δημιούργησε αμφίσιμες δυναμικές. Για μερικούς, η επιστροφή ενός πατέρα ή συζύγου ήταν ένα βαθιά επιθυμητό, σχεδόν θαυματουργό γεγονός. Για άλλους, η καθυστερημένη επιστροφή εισέβαλε σε μια ήδη αναδιοργανωμένη ζωή. Παιδιά που είχαν αναλάβει νέες ευθύνες, σύζυγοι,
που είχαν αντέξει μόνοι τους την καταστροφή της μεταπολεμικής περίοδου. Αποφάσεις που είχαν ληφθεί σε ένα πλαίσιο όπου ο εχμάλωτος θεωρούνταν νεκρός ή οριστικά εξαφανισμένος. Η επανένταξη δεν ήταν πάντα εύκολη. Έπρεπε να επαναδιαπραγματευτούν ρόλοι, καθημερινές συνήθειες, μορφές εξουσίας. Ο άνδρας που επέστρεφε μετά από χρόνια στα στρατόπεδα δεν ήταν ο ίδιος που είχε φύγει και το σπίτι στο οποίο επέστρεφε επίσης δεν ήταν το ίδιο. Σε κοινωνικό επίπεδο, οι επιστρέφοντες κατήχαν μία σύνθετη θέση στη δημόσια μνήμη. Στη Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας έγιναν μία ιδιαίτερη φιγούρα. Ταυτόχρονα, ήταν πρώην στρατιώτες ενός ηττημένου στρατού και θύματα παρατεταμένης αιχμαλωσίας υπό σκληρές συνθήκες. Συλλόγοι Heimkehrer, δηλαδή επιστρέφοντες, οργανώθηκαν για να διεκδικήσουν αναγνώριση, συντάξεις, ιατρική φροντίδα και ορατότητα. Στα αφηγήματά τους, η προσοχή εστιάζονταν στη δυστυχία στα σοβιετικά στρατόπεδα, στις στερήσεις της εξαναγκαστικής εργασίας και στην αίσθηση ότι είχαν ξεχαστεί για χρόνια από τις δυτικές δυνάμεις στις μεταπολεμικές διαπραγματεύσεις. Στη γερμανική λαοκρατική δημοκρατία, η ιστορία των επιστρέφοντων αιχμαλώτων ενσωματώθηκε σε διαφορετική επίσημη αφήγηση. Εκεί δινόταν έμφαση κυρίως στη συνιστόσα της αντιφασιστικής επανεκπαίδευσης. Τα χρόνια αιχμαλωσίας στην SED παρουσιαζόταν ως μια διαδικασία μέσω της οποίας οι πρώην στρατιώτες κατανοούσαν τον εγκληματικό χαρακτήρα του ναζισμού και μετατρέπονταν σε οικοδόμους ενός νέου σοσιαλιστικού κράτους. Αυτή η αφήγηση άφηνε λίγο χώρο για να τονιστεί η ταλαιπωρία ως αυτόνομη αδικία. Η έμφαση δινόταν στην πολιτική διόρθωση του παρελθόντος μέσω παρατεταμένης επαφής με την Σοβιετική Ένωση. Οι ατομικές λεπτομέρειες, όπως η σκληρότητα των στρατοπέδων, η αμφισημία των πιστότητων και η απλή μάχη για επιβίωση, υπαγορεύονταν από το ιδεολογικό πλαίσιο. Με το άνοιγμα των Σοβιετικών αρχείων στα τέλη του 20ου αιώνα, η ιστορική έρευνα μπόρεσε να βασιστεί σε πιο εκτεταμένη τεκμηρίωση. Καταλόγοι στρατοπέδων, εσωτερικές εκθέσεις του Γιούπι, στατιστικά στοιχεία εργασίας και θνησιμότητας επέτρεψαν την ακριβέστερη εκτίμηση και τη μετριοπάθεια των ακραίων ισχυρισμών. Έγινε πιο σαφής ο ετερογενής χαρακτήρας του συστήματος. Στρατόπεδα με πολύ υψηλά ποσοστά θνησιμότητας σε ορισμένες περιόδους συνυπήρχαν με άλλα, όπου οι συνθήκες, αν και σκληρές, επέτρεπαν μεγαλύτερη επιβίωση. Επίσης, ξεκαθαρίστηκε καλύτερα η διάκριση μεταξύ αιχμαλώτων πολέμου και καταδικασμένων που εντάχθηκαν στον Γκουλάγκ ως τιμωρημένοι για εγκλήματα πολέμου ή άλλες πολιτικές κατηγορίες. Με την πάροδο των δεκαετιών, αυτή η σιωπή άρχισε να ραγίζει. Από τη στιγμή της συνταξιοδότησης, πολλοί από αυτούς τους άνδρες πλέον ηλικιωμένοι βρήκαν χρόνο και απόσταση για να γράψουν απομνημονεύματα, να δώσουν συνεντεύξεις ή να συμμετάσχουν σε προγράμματα προφορικής ιστορίας. Οι μαρτυρίες τους, διατηρημένες σε αρχεία, βιβλιοθήκες και οπτικοακουστικές παραγωγές, προσέφεραν μια ανθρώπινη διάσταση σε ένα θέμα που για πολύ καιρό αντιμετωπιζόταν κυρίως με όρους αριθμών και στατιστικών. Σε αυτές εμφανίζονταν όχι μόνο η σκληρότητα των στρατοπέδων, αλλά και οι αποχρώσεις, στιγμές αλληλεγγύης μεταξύ των αιχμαλώτων, πολύπλοκες σχέσεις με φρουρούς και σοβιετικούς πολίτες, μικρές χειρονομίες ανθρωπιάς μέσα σε ένα αδυσόπιτο σύστημα